μας να διατηρήσουμε τα αρχεία μας και θα πω και γι' αυτό μία κουβέντα στο τέλος, να γραφτούν βιβλία και μια σειρά άλλα πράγματα που δεν πρέπει με τίποτα βεβαίως να παραγραφούν ακόμα και αν γίνει και το άλλο που είπα προηγουμένως. Διατήρηση τώρα της υπαρχούσης παροικίας εκεί. Ναι, να γίνει. Να γίνουν και τα ερευνητικά κέντρα, να γίνουν και τα μεταπτυχιακά, να γίνουν και τα μουσεία, να γίνουν και τα εκθεσιακά. Με πιο έμψυχο υλικό. Με πιο έμψυχο υλικό. Εσείς οι ίδιοι είπατε ότι μειώνετε τα παιδιά συνέχεια. Μιλήσατε για τρίγλωσσο σχολείο. Όταν τα Ελληνόπουλα δεν μιλάνε τη γλώσσα τους, μιλάνε την αραβική. Πώς θα μπορέσουν αυτά τα Ελληνόπουλα να στηρίξουν την παροικία αύριο. Πώς θα μπορέσει να γίνει το ΤΕΙ που είπατε για να δώσει μια αισιοδοξία και μια διέξοδο, όπως είπατε κυρία Βαντή, για τα Αιγυπτιοδόπουλα του Καΐρου, όταν δεν θα μπορούν να παρακολουθήσουν την ελληνική γλώσσα. Πώς θα γίνουν όλα αυτά τα πράγματα. Όμορφα ακούγονται, όμορφα είναι, αλλά νομίζω ότι θέλουν μια περισσότερη σκέψη. Όσον αφορά την κάθοδο ελληνοπαίδων για τα μεταπτυχιακά κέντρα και τα ερευνητικά. Αυτό θα είναι μια εθελοντική ένεση, δεν μπορεί όμως να είναι η μορφή μιας μόνιμης παροικίας. Δεν μπορεί. Θα είναι εθελοντική, αλλά δεν μπορεί να είναι. Και μια κουβέντα ακόμη. Είπατε να ιδρυθεί ένα ιδιωτικό σχολείο εδώ για να μορφώνονται και τα παιδιά των Αιγυπτίων κτλ. Δύο παρατηρήσεις. Αφενός, η ιδιωτική εκπαίδευση στηρίζει πάρα πολλά και οι Αιγύπτιοι τουλάχιστον που ζουν εδώ δεν έχουν τη δυνατότητα να παρακολουθήσουν την ιδιωτική εκπαίδευση. Απ' την άλλη μεριά, εάν η κοινότητα Καΐρου πραγματικά έχει τη θέληση και διαθέτει τόσα πολλά χρήματα για να συντηρήσει ένα τέτοιο σχολείο και νομίζω ότι και η κοινότητα Αλεξανδρίας έχουν κάποιους χρηματικούς πόρους, θα είναι να προτείνω αυτή η χρηματική πόρη. Γιατί να μην διατεθούν για κάποιες άλλες κατευθύνσεις. Δηλαδή, ας πούμε εδώ στην Ελλάδα, ένα γυροκομείο για τους Αιγυπτιώτες που αργοπεθαίνουν από εδώ και από εκεί. Γιατί να μην διατεθούν τα χρήματα αυτά να χρηματοδοτηθούν αυτά τα μουσεία. Γιατί να μην διατεθούν τα χρήματα αυτά να συντηρηθούν όλα αυτά τα κέντρα που λέμε. Γιατί να μην διατεθούν τα χρήματα αυτά για να γραφτούν τα βιβλία. Γιατί να μην διατεθούν τα χρήματα αυτά για κάποια άλλα πράγματα άμεσης ανάγκης. Δεν νομίζω ότι αυτή τη στιγμή αυτό το σχολείο έχει κανένα λόγο ύπαρξης εδώ στην Ελλάδα. Αν οι Αιγύπτιοι χρειάζονται ένα σχολείο και πολύ καλά θα κάνουν να το χρειάζονται, νομίζω ότι ήδη έχουν ένα σχολείο. Δεν νομίζω ότι αυτό έχει να κάνει με το θέμα της ημερίδας της σημερινής. Νομίζω ότι θα πρέπει να στρέψουμε το ενδιαφέρον μας και στην αναζήτηση των Αιγυπτιωτών εδώ. Αυτών των Αιγυπτιωτών που τους έχουμε χάσει. Που έχουν χάσει την Αιγυπτιώτικη ταυτότητα, είμαστε 5.000 μέλη ενώ είμαστε 70.000 Αιγυπτιώτες στην Ελλάδα. Αυτών των Αιγυπτιωτών που έχουν ξεχάσει, τις ρίζες τους που δεν έχουν καμία επαφή με εμάς και που σιγά σιγά μοιραία αυτοί θα γίνουν ίσως εκείνοι που θα σβήσουν αυτό που εμείς όλοι οι άλλοι θέλουμε να διατηρήσουμε. Γιατί λοιπόν να μην φέρουμε αυτούς κοντά μας, εδώ, τους Αιγυπτιώτες εδώ, και από εκεί και πέρα, αν θα υπάρξουν και κάποιες ευκαιρίες για να δημιουργηθούν αυτά που είπα προηγουμένως. Αλλά να είναι ευκαιρίες πάρα πολύ καλά στηριγμένες. Διαφορετικά φοβάμαι ότι θα εξυπηρετήσουν μόνο το λόγο που ο κύριος Παπαμάρκας όπως και εγώ, άλλωστε σαν όρο, απεχθανόμαστε. Όσον αφορά τώρα για το αρχείο, μία κουβέντα, γιατί θα σας ξαναπακολύσω. Ναι. Μία κουβέντα. Επειδή διάβασα στο πρόγραμμα ότι η εισήγηση της κυρίας Χαρικάτου σχετικά με το αρχείο, τη διατήρηση του και την κατοχή των Αιγυπτιών αρχείων ήταν πρόταση του ΣΑΕ. Κάνω λάθος, έτσι λέει το πρόγραμμα. Όμως δεν άκουσα ούτε μία φορά στην εισήγηση να αναφερθεί ο ΣΑΕ. Και εγώ επιμένω να παραπονιέμαι γιατί ο ΣΑΕ δεν κράτησε στα χέρια του τα αρχεία, ενώ μπορούσε, ενώ υπήρχαν άτομα. Και εξακολουθώ να παραπονιέμαι γιατί δεν κάνει τίποτα και δεν έρχεται σε μία επαφή με τις κοινότητες κάτω να διατηρήσει, να πάρει ο ΣΑΕ τώρα στα χέρια του και να διατηρήσει όλα αυτά τα πολύτιμα που αναφέρθηκαν και από την κυρία Βέργη και από τον κύριο Καρματζό και από πολλούς άλλους που γνωρίζουν την ύπαρξή τους κάτω. Νομίζω ότι και άνθρωποι για να δουλέψουν υπάρχουν και πόροι βρίσκονται από το Υπουργείο Πολιτισμού για τέτοιες υποθέσεις και μεγάλη θέληση που υπάρχει από πολλούς και το ξέρετε θα μπορούσε να λυθεί το πρόβλημα. Ευχαριστώ.
οργάνωση για τα θέματα αυτά τα τρία, τα κοινοτικά, ο κ. Χρυστοφίδης. Θα παρακαλέσω και εσάς, ελάτε εδώ κ. Χρυστοφίδη, αλλά να είστε σύντομα, έχουμε φτάσει 10 η ώρα, με κάθε ανεκτικότητα περάσαμε μία ώρα από το κανονικό. Βέβαια είναι καταπληκτικό το ενδιαφέρον σας, αλλά Σήμερα στην Αίγυπτο ισχύουν ορισμένα δεδομένα. Η παρική αφήνει πληθυσμιακά και τα προβλήματα πληθαίνουν. Τα παρικιακά φύλλα και σημειώνουν δυσχέρειες σε εκκρεμότητες και άγχη. Και σήμερα ακούστηκαν πάρα πολλά πράγματα και προβλήματα πολύ εκτεταμένα και εμπεριστατωμένα. Οπότε δεν είναι ανάγκη να κάνω μνήμα αυτών των προβλημάτων. Πάντως νομίζω ότι η παρουσία της παρισκείας μας στην Αίγυπτο και η βελτίωση των συνθηκών ζωής και ανάπτυξης καθίσταται πλέον επιτακτική. Σε μια εποχή μάλιστα όπου η ανταγωνιστική αγορά επεκτείνεται παγκόσμια δημιουργώντας ενδεχομένως και για εμάς τους Ελλήνες επικίνδυνες καταστάσεις οικονομικής και πολιτισμικής απομόνωσης. Η παρικία μας φέρνει μέσα της στοιχεία ενός μακραίων πολιτισμού με βαθιές ρίζες στην ελληνιστική εποχή. Πρόσφατα άλλωστε στερεώσαμε συμβολικά μια τέτοια παρουσία με το προσφερθέν άγαλμα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Προσέφερε επί δεκαετίες και πάντοτε προσφέρει ήδη και πνεύμα στη μητέρα πατρίδα, χάρη στην ποικίλη δραστηριότητά της στο εξωτερικό. Οικοδομήθηκε αυτή η παρικία κάτω από τη χριστιανική σκέψη της πρεσβύτερης των Εκκλησιών και της μοναστηριακής των μοναχών προσφοράς προς τον άνθρωπο και τον πολιτισμό. Φέρει μέσα τη στοιχεία μιας επιτυχημένης συμβίωσης με τον προσφυλή μας αιγυπτιακό λαό. Ζει η παρικία μας σε έναν τόπο που συντελείται μια βιομηχανική ανάπτυξη στις πύλες της Αφρικής. Ζει στην Αίγυπτο των 65 εκατομμυρίων κατοίκων, μελλοντικό προθάλαμο ανεπτυγμένης εμπορικής και πολιτισμικής συναλλαγής με ένα πλήθος κρατών στην Ανατολική Μεσόγειο και στη Βόρεια Αφρική. Μεγάλο λοιπόν το στρατηγικό ενδιαφέρον για την Ελλάδα του μέλλοντος αλλά και για την Ευρώπη του μέλλοντος. Ο ελληνισμός πρέπει να παραμείνει στην Αίγυπτο ενεργά παρόν αξιοποιώντας νέες μορφές λειτουργίας και δράσης όπως κάπως έκανε μια κυρία Βλαχάκη, προσαρμοσμένες στις σημερινές πολιτικές, οικονομικές και κοινωνικές συνθήκες που επικρατούν εκεί. Κέντρα δουλειάς και εξέλιξης βέβαια οι υπάρχουσες κύριες κοινότητες με τα ιδρύματά των και τις περιουσίες των. Απαραίτητη διάδοση των ελληνικών γραμμάτων κτλ. Εδώ παραλίγο για να μην μακρολογώ. Εξετάζουμε όμως τα δεδομένα, γιατί συνήθως τα δεδομένα είναι τα 30-40% από μια απόφαση, είτε είναι συναισθηματική απόφαση είτε επιστημονική. Έχουμε διεθνείς και εγχώριους παράγοντες που αφορούν τη ζωή και την ανάπτυξη του Αιγυπτιακού λαού. Αφορούν τις πιέσεις, τις σχέσεις της Αιγύπτου με τα άλλα κράτη και διεθνείς οργανισμούς, τις σχέσεις ανθρώπων και εργαζομένων, παράγοντες που διέπουν τελικά την ίδια την εξέλιξη της δικής μας παροικίας. Πολλοί από εμάς διερωτώμεθα ποιο είναι το μέλλον αυτής της παροικίας. Πολλοί από εμάς κρίνουμε συναισθηματικά. Άλλοι κρίνουν περιβάλλοντας, προβάλλοντας το συμφέρον αυτών που μετόχισαν στην πατρίδα, πιθανόν. Ή δίνουν ιδέες για μελλοντική αξιοποίηση περιουσιών. Το μέλλον όμως μιας κοινωνικής ομάδας εξαρτάται από την παιδεία και το πολιτιστικό της βάθρο. Η αναφορά που έγινε για την παιδεία στην Αίγυπτο που πρέπει να εξακολουθήσει έστω και με τη συμμετοχή κτλ. Στη σημερινή μάλιστα εποχή και από τις προοπτικές μια για οικονομική και τεχνολογική εξέλιξη εξαρτάται από τις δυνατότητες κοινωνικής και πλούτοπαραγωγικής προσφοράς στον εγχώριο πληθυσμό που τον φιλοξενεί. Είναι λοιπόν απαραίτητο, δεν αφήσω πολύ μια σελίδα εγώ, είναι λοιπόν απαραίτητο να υπάρξει πριν από κάθε γνωμάτευση, κατά τη γνώμη μου, μια μελέτη αυτών των δεδομένων με τη συνεργασία που είναι δύσκολο πράγμα να συσπηρωθούν επιστήμονες. Επιστημόνων διαφόρων ειδικοτήτων, όχι μία και δυο, χαιρετίζω από όλο το φάσμα των επιστημών. Και εκπροσώπω βέβαια και τις κοινωνικές ζωές που γνωρίζουν τα πράγματα καλύτερα και πιθανόν εκπροσώπων του Συμβουλίου Αποδήμων. Είναι λοιπόν απαραίτητο να υπάρξει, το είπαμε, θα μελετηθούν σε μεσοπρόθεσμη βάση οι προοπτικές και η εξέλιξη της ίδιας της αιγυπτιακής κοινωνίας, τον οικονομικό,
τον κοινωνικό και τον πολιτιστικό τομέα. Θα ακολουθήσει η ιεράρχηση των προβλημάτων της παροικίας σε σχέση με τον περιβάλλοντα χώρο, η αναβάθμιση της παιδείας, οι δυνατότητες επενδυτικής ανάπτυξης, η ποιοτική και όχι η αριθμητική ενίσχυση της παροικίας. Θα ομιλούμε πλέον για μια παροικία που θα ξέρει τις δυνατότητές της και τα όρια της, την κατεύθυνση της ανάπτυξής της, που δεν θα βασίζεται στο μεγαλείο του παρελθόντος, αλλά στην πρόγνωση και τον προγραμματισμό μιας διαφορετικής ως προς τα μέσα και τους στόχους εξέλιξης. Άλλος, για αυτά τα θέματα, θα παρακαλέσω κύριε Επίσκοπε και όποιον από εδώ και στο εξής έχει να μιλήσει, να μην ξανακάνει εισήγηση. Το είπαμε αυτό από την αρχή, απλώς σας παρακαλώ, δεν αφήνω τη δικά σας. Να μην ξανακάνει εισήγηση, αλλά πολύ σύντομα. Είναι 10 η ώρα και 5, έχει επέλθει η υπόθεση και δεν μπορούμε να συνεχίσουμε με νέα εισήγηση. Όχι, δεν είναι χρονομετρήσαμε, είναι τη δική σας κρίση. Εγώ για το θέμα των κοινοτήτων και των σχολείων άκουσα με πάρα πολύ προσοχή τα ωραία, αν θέλετε, σχέδια, τα μεγαλεπίπολα σχέδια. Αν θέλετε, συμμερίζομαι και την αγωνία που μετεριεύουν αυτά από τα σχέδια και τα προγράμματα για την επιβίωση των κοινοτήτων. Όμως το ερώτημα είναι πόσοι και ως πότε θα υπάρχουν Έλληνες κάτω. Με κάλυψε πλήρως η κυρία Βλαχάκη με όλες τις απαντήσεις πάνω σε αυτό εδώ το θέμα. Και για να μείνω στο ίδιο μοτίβο, θα ξεκινήσω και εγώ με την ίδια ιστορία. Ήτανε δύο παλιοί φίλοι που βγήκανε πόρτα και αυτοί να κάνουν και να πούνε τα οράματά τους. Ο ένας ήταν ο εκπρόσωπος των Αιγυπτιωτών στην Αίγυπτο και ο άλλος ήταν ο εκπρόσωπος των Αιγυπτιωτών στην Ελλάδα. Την εξέλιξη της ιστορίας την ξέρετε, χαθήκανε και οι δύο. Είναι βέβαια λυπηρό, κόμικο, τραγικό αυτό που λέω, αλλά είναι πραγματικότητα. Κυρίες και κύριοι, αν μιλάμε, σήμερα μιλάμε για το μέλλον των Αιγυπτιωτών. Όμως πρέπει να λάβουμε υπόψη μας και τους Αιγυπτιώτες που είναι στην Ελλάδα. Αυτό είναι ένας βασικότερος πράγματος. Με συγχωρείτε, αυτά θα τα αναπτύξετε αύριο. Συγγνώμη, είχα εδώ σταματάω. Όχι, δεν σας παρακαλούσα, αφού έχει αύριο αναφορά και διαμόρφωση σπήρωση. Αυτό ήθελα να πω και κλείνω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ. Άλλος, για αυτό το θέμα. Λυπούμε, είμαι αναγκασμένος να ακούω τον λόγο. Κύριε Πρόεδρε της Δημοκρατίας, κύριε Πρόεδρε του Συμβουλίου των Ελληνικών Ελλήνων, πραγματικά συγκινήθηκα με το φίλο μου Γιώργο Κοβερνή, με την πρόβα που τον διακρίνει, τις προτάσεις και τις αιτήσεις που έκανε για την αναζωογόνηση της υπάρχουσας παροικίας στην Αίγυπτο. Το ίδιο συγκινήθηκα και με τον κύριο Βαδί, καλά το λέω, της κοινότητας Ταΐου, με τις επιλύσεις του για το ελληνικό νοσοκομείο, τους γιατρούς χωρίς σύνορα. Συμμερίζομαι τις αγωνίες τους. Όμως, κύριοι, αυτές οι επιλύσεις πολύ φοβάμαι ότι δεν γνωρίζουμε προς ποιους απευθύνουν. Κύριε Παντή, με συγκινήσατε ιδιαίτερα όταν είπατε ότι ο ελληνισμός στην Αίγυπτο συγκεκριμένη, ανάλογα με τον εναπομείναντα πληθυσμών, μειώσατε τις κοινότητες, μειώσατε τους συλλόγους σας. Εμείς εδώ, που μας κάνετε επιλύσεις να σας βοηθήσουμε, κάναμε ακριβώς το αντίθετο. 40 χρόνια πριν, με υπερδιπλάσιο πληθυσμό, ξεκινήσαμε με 3 λόγους. 40 χρόνια μετά,
και αφού εδώ μεταξύ πολλοί φύγαν από την Ελλάδα, άλλοι απομειώθηκαν και άπαξαν να είναι Έλληνες ηλικιώτες, πολλοί πέθαναν και εξακολουθούν να πεθαίνουν. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα σε αυτό. Την ίδια λοιπόν εμείς εποχή, εμείς δεκαπλασιάσαμε τους ηλικιώτες μας. Κατακαιρματίσαμε λοιπόν τις δυνάμεις. Την όποια δύναμη είχα, και γι' αυτό κύριε Κοκαμάργαρη, και φίλε μου, Στέφανε Ταβάκη που απουσιάζεις, πολύ φοβάμαι ότι η ανταπόκριση από τους Έλληνες, τους ηλικιώτες Έλληνες της Ελλάδας, θα είναι πάρα πολύ δύσκολο να το δει με τη δύναμη που θα ήταν δυνατόν να το δει. Εάν δεν συρρυκνωθούμε και εμείς για να αποκτήσουμε μεγαλύτερη δύναμη, οικονομική αλλά και στελεχειακή. Φίλε μου Νίκο Αβραμίδη, θα μπορούσες να είσαι εσύ ο πρώτος που θα δώσεις το παράδειγμα, ενδεχομένως, παίρνω το θάρρος, και να γίνεις ένας έφορος του Συνδέσμου Ιδιωτών και έφορος για τους Αλγαγιώτες. Κύριε Λιανάκη, σας παρακαλώ πολύ. Αύριο οι Αιγυπτιώτες στην Ελλάδα θα αναπτύξετε τα δεδομένα. Θα είστε καλά. Ευχαριστώ. Υπάρχει κανείς άλλος. Πρέπει όμως να θέσουμε ένα όριο, διότι δεν θα πούμε πέρα. Έτσι. Το κύριο Ζαραδό. Σας παρακαλώ και εσάς. Ραδόπουλο. Πίσω από το περασμένα μεγαλεία και διηγώντας τα Ανακλές. Αυτά μου θυμίζουν συγκεντρώσεις των Ιωτών τα τελευταία 35 περίπου χρόνια. Βρισκόμαστε και ακούμε ήδη το καμπανάκι που σηματοδοτεί την τελευταία στροφή που διανύουμε. Πριν από 150 χρόνια οι Έλληνες ξεκίνησαν μόνοι τους την κάτοδο προς την Κυπροφόρα, χωρίς να νιώσουν ποτέ την ύπαρξη της μητέρας πατρίδος καθ' όλη τη διάρκεια της παραμονής τους εκεί. Αντίθετα, η βοήθεια του Αιγυπτίου ελληνισμού προς την Ελλάδα υπήρξε πάντα και νεοζωή. Θα αναφερθώ επιλεκτικά σε κάποια στιγμή τα οποία καλό είναι να σταθεί κανείς. Θέλω να μιλήσω για την κετοποίηση του Αιγυπτίου ελληνισμού, κυρίως λόγω της στενά εθνικιστικής εκπαίδευσης που λάβαμε, που μας αποξένωσε από τον τόπιο πληθυσμό. Συνεπώς, σημαντική είναι εκεί η ίδρυση σχολείων διεθνούς εκπαιδεύσεως. Αυτό αναφέρθηκε και ο κ. Βαδής εκτενώς. Η Κυπροφόρα πρέπει να ξέρουμε ότι είναι η μόνη χώρα που μπορεί, χάρη στα μεγάλα έργα που γίνονται και στους ευνοϊκούς νόμους, μπορεί να απορροφήσει η Κυπροφόρα συνεπώς την ανεργία των απογόνων μας. Μην ξεχνάτε ότι οι αγορές Αμερικής, Ευρώπης και η Αυστραλία ακόμη έχει κλείσει για αυτούς. Οι ελληνικές κοινότητες πρέπει να ανοίξουν τα στεγανά τους και να επιτρέψουν την εγγραφή μας σε αυτές. Εμείς είμαστε το αίμα που μπορεί να μεταγγιστεί στις φλέβες των κοινοτήτων και καλό θα είναι οι κοινότητες να επαναδραστηριοποιηθούν για την επανέκδοση αδείων παραμονής. Το Ελληνικό Νοσοκομείο Καΐρου μπορεί να λειτουργήσει κερδοφόρα ως υγιής ιδιωτική επιχείρηση, προσφέροντας υψηλού επίπεδου ιατρική. Δεν έχουμε ανάγκη από αναμνημόσυνα και νεκροταφεία. Ας κοιτάξουμε μπροστά και μακριά. Ο Αιγυπτιωτισμός δεν είναι ακόμη νεκρός για να ταλικευτεί και να μπει σε μουσεία. Ας αρθούμε υψηλότερα των περιστάσεων. Ευχαριστώ. Μπορείτε η επιτυχία όλων σας είναι να μας πείτε είστε ηλικιώτης, συγγνώμη δεν σας γνωρίζω. Κάιρο. Κάιρο. Γιατρός. Χαίρομαι που έρχεστε και έχετε κάτι να πείτε το οποίο βέβαια ακούστηκε πριν αλλά το επικροτείτε κι εσείς σχετικά με την αλλαγή νοοτροπίας της παροικίας μας. Χρειάζεται μια διατροπή της Αμερικής, ασφαλώς, είπαμε τα πράγματα, εξελίσσονται κτλ. Άλλος, για αυτή την ενότητα υπάρχει, κυρία και κύριος, και προχωρούμε στα αρχεία μουσεία
όπου ο κ. Πλωρεντής και ο κ. Βαρύς ήδη έχουν δηλώσει, υπάρχει και κανείς άλλος, καλά, προχωρούμε. Έλα Γιώργο. Έχεις το λόγο. Θα παρακαλούσα και εσένα σύντομα. Απλά που μου δόθηκε ο λόγος, θα απαντήσω και στα διάφορα ερωτήματα. Αρχικά για το θέμα των μουσείων και των αρχείων. Και των αρχείων δεν είμαι ετοιμωνός να απαντήσω, ήταν πάρα πολύ σωστές οι τοποθετήσεις. Για το θέμα του μουσείου στην Αίγυπτο, Δήμος Αλεξάνδρειας είναι μέσα στις προτάσεις της, είναι για ένα κέντρο πολλαπλών δραστηριοτήτων και η ιδέα του κ. Νικηταρίδη μας βρίσκει απόλυτα σύμφωνος. Είναι ένα project το οποίο μπορεί να γίνει. Και για ποιους λόγους μπορεί να γίνει και μπορεί να γίνει εύκολα. Χώροι υπάρχουν. Άρα ενίκεια δεν πληρώνουμε. Τα λειτουργικά έξοδα καλύπτονται. Άρα δεν έχουμε θέματα λειτουργικών εξόδων. Είναι τα δύο βασικά θέματα τα οποία είναι πάντοτε κόλλημα στο να γίνει κάποιος χώρος. Τρίτον, υπάρχουν πάρα πολλά ευρήματα τα οποία ήδη είναι από εδώ και από εκεί σε όλο το τετράγωνο. Από πίνακες ζωγραφικής ηλικιωτών Ελλήνων, από αρχαία παλιά, αρχαία αντικείμενα ενώ αρχαίας περιόδου, λεπτά τα οποία είπε η κυρία Πέτση, είναι πάρα πολλά. Αυτά μπορούν να μαζευτούν με μία απλή οργάνωση και νομίζω ότι μπορούμε να συνεργαστούμε και να συνεργαστούμε με την κοινότητα Αλεξάνδρου να βρεθείτε και τα χρήματα βρίσκονται. Δεν είναι τόσο πολύ δύσκολα. Έρανο, εκεί που διαφωνούμε είναι το θέμα του έρανου. Δεν χρειαζόμαστε έρανος. Χρηματοδοτήσεις μπορούμε να βρούμε από πάρα πολλές πηγές. Οι έρανοι δεν μας χρειάζονται. Πάντως ευχαριστούμε πραγματικά για την ιδέα, είναι μια πολύ καλή ιδέα και γιατί επισκέπτονται που επισκέπτονται Έλληνες τουρίστες το ελληνικό τετράγωνο. Δεν είναι ότι δεν το επισκέπτονται, το επισκέπτονται. Άρα γιατί να μην επισκεφτούν και αυτό. Και οι χώροι, οι μουσιακοί στην Αλεξάνδρεια είναι λίγοι. Δεν είναι σαν την Αθήνα ή σαν το Λονδίνο ή σαν το Παρίσι που έχει πάρα πολλούς χώρους. Για την πρόταση να ιδρυθεί εδώ μουσείο στην Αθήνα είναι ένα θέμα ανοιχτό το οποίο το συζητάμε. Δεν απορρίπτω. Αλλά όσο αφορά το θέμα της Αλεξάνδρειας και του Σάκπη είναι καλοδεχούμενο και υπάρχουν και πάρα πολλοί χώροι άλλωστε. Οι όμορφες ιδέες όμορφα καίγονται και δεν θέλουμε να το κάνουμε αυτό σήμερα. Η κυρία Δαχάκη, πολύ σωστά αγαπητή κυρία Δαχάκη, θέσατε αυτά τα ερωτήματα και κύριε Βίσκο. Και πρέπει να απαντήσουμε ναι. Δεν πάμε για ίδρυση νέας παροικίας, ούτε πάμε να δημιουργήσουμε τη νέα παροικία ή να κάνουμε μια παροικία όπως ήταν παλιά. Εκείνο το οποίο είναι στόχος και επιδιώκουμε είναι να υπάρχει ένας μόνιμα ελληνικός πληθυσμός, μια μόνιμη ελληνική παρουσία, όχι με τα ίδια πρόσωπα να εναλλάσσονται. Και αυτό είναι ο σκοπός και των διαφόρων σχεδίων τα οποία έχουν υποθεί. Δεν είναι μόνο να διατηρήσουμε τα κτίρια σαν ουσία να είναι και ζώντες οργανισμούς. Ναι, η παροικία αυτή που υπάρχει να διατηρηθεί και να ενισχυθεί με έναν μόνιμο αριθμό. Είναι μια ιδέα που ελπίζουμε σιγά σιγά να την καταφέρουμε. Πάρα πολλές ιδιωτικές επενδύσεις ελληνικές έχουν ανοίξει τελευταία. Τόσο στην Αλεξάνδρεια, όχι τόσο πολύ όσο και στο Κάιρο. Πηγαίνουν αρκετοί Έλληνες από εδώ, κάνοντα από 2 μέχρι 5 χρόνια. Αυτοί σιγά σιγά ενσωματώνονται μες στην παροικία και καλό είναι όσο γίνεται να μεγαλώνουν και ζητούν και ορισμένα παιδιά Αιγυπτιώτες έχουν βρει θέσεις και έχουν βρει πάρα πολύ καλές θέσεις και αντί να σηκωθούν να φύγουν παραμένουν εκεί, παντρεύονται και δημιουργούνται. Είναι κάποια γεγονότα που δεν υπήρχαν παλιά. Οι συνθήκες είναι τώρα ευνοϊκές και μπορεί να γίνει. Τώρα το πόσο καιρό θα υπάρχουν Έλληνες, ο Θεός μου δώσει να πω. Σε πίσω απευθυνόμαστε κύριε Γιαννάκη σε όλους τους Αιγυπτιώτες. Σε όλους τους Αιγυπτιώτες. Χαιρετίζουμε την ύπαρξη πολλών σωματείων, εφόσον το κάθε σωματείο έχει τη δική του αποστολή και προσφέρει τη δική του προσφορά. Δεν μπορεί κανένας να πει σε κανένα σωματείο διαλύσει, γιατί όλοι παρά τον μικρό αριθμό ή τον μεγάλο αριθμό των μελών τους προσφέρουν. Και τουλάχιστον στην Αλεξάνδρεια και μιλώ σαν κοινότητα Αλεξάνδρειας έχουμε δει πάρα πολύ καλά από όλους τους συλλόγους, όχι μόνο από τους Έλληνες των Αιγυπτιών, τον οποίο τον αγαπάμε και τον τιμάμε, αλλά από όλους τους Αιγυπτιώτικους συλλόγους, τους αγαπούμε, τους τιμούμε και τους θέλουμε πάντοτε δίπλα μας. Ο κ. Ραδόπουλος πραγματικά με εξέπληξε, ναι, είναι κάποια ερωτήματα τα οποία μπορούμε να προχωρήσουμε. Με εξέπληξε γιατί δεν γνώριζε τον κ. Ραδόπουλο. Γι' αυτό ακριβώς. Μια εγγραφή
των Αιγυπτιακών που βρίσκονται εδώ. Στις κοινότητες χάρτων είναι ένα θέμα ανοιχτό, το οποίο καλό να το δούμε μετά τις αλλαγές των κατασκευών που θα γίνουν τέλος Μαρτίου. Από τον Απρίλιο μπορούμε να κάτσουμε να δούμε εάν λυθευτό είναι το θέμα αυτό. Και η επανέκκληση των θεών παραμύς, όποιος Έλληνας, μιλάω Έλληνας κανονικός, όχι Αιγυπτιώτης, που δεν είχε δηλαδή σχέση με την Αίγυπτο ή και που είχε και ήρθε εδώ, πάει στην Αίγυπτο πίσω για να εργαστεί, έχει τη δυνατότητα να πάρει μια άδεια παραμονής, όχι βέβαια τη δεκαετή ή την πενταετή που ήταν πριν, μόνο ετή, όπως είναι και η Αίγυπτο εδώ, δεν είναι τόσο δύσκολες οι διαδικασίες, μπορεί να βρεθεί μια κάποια φόρμουλα. Και το θέμα της εκπαίδευσης, το δίπλο στο σχολείο, είναι υποσυζήτηση, είναι υποπελέτη, περιμένουμε νεότερες εξελίξεις. Ευχαριστώ. Έχει το λόγο. Με κάλυψε ο κύριος αγαπητός Γιώργος, διότι τότε εγώ να πω στη Γεωργατάκη ότι μείναμε λίγοι, αλλά κρατούμε σαν θερμοκύδες εκεί και τα σχολεία μας, τις εκκλησίες μας και τα βήματά μας. Και πιστεύω ότι και τα βεθύνε ο αίμας, αλλά και θα συνεχίσουμε για αρκετά ακόμα χρόνια. Εκείνο που θέλω να πω, να απαντήσω στον Άγιο Τσιμπάμπρε, ότι ήδη εμείς στο Κάιρο, και ανεξάμεινα το σκέφτεται, τους ενταζόμεθα στο τομέα αυτό, αρχίσαμε στο θέμα της σκέψης για τα δύο στα σχολεία, για να ανοίξουμε στις πόρτες μας και στους Αιγυπτίους, να γίνουν ιδιωτικά σχολεία και στους Αιγυπτίους. Εκείνο που μας απασχολεί είναι η ελληνική γλώσσα, η οποία θέλουμε να είναι μια γλώσσα που θα διδάσκεται στα σχολεία μας και γι' αυτό εκεί πέρα κάνουμε κάποιες επαναδέσεις του Υπουργείου Παιδείας της Αιγύπτου. Εκείνο που έχουμε σαν σκοπό είναι τα παιδιά που προέρχονται από μικρούς γάμους να γίνουν φιλέλληνες και θα είναι και το νέο αίμα για τις μέρες μας και για τις παροικίες μας. Συμφωνούμε απόλυτα με τον κύριο Κιταλίδη στο θέμα του μουσείου. Θα μεταφέρω την ιδέα αυτή στην ελληνική κοινότητα Καϊρού και πιστεύω και εγώ, όπως και ο κ. Κορετής, ότι θα συνεργαστούμε διότι πιστεύουμε ότι πρέπει να γίνει το μουσείο. Με συγχωρείτε, ένας Μότσαρτ παίζει. Και κάνει την εκπαρήνηση. Είναι ωραιότερο. Για το... Για τη μεταγραφή Αιγυπτιωτών, να μπορούν οι Αιγυπτιώτες να εγγράφονται σαν μέλη στις κοινότητες μας κάτω, είναι μια πολύ καλή ιδέα, διότι αν και αυτή θα τη συζητήσουμε με κάτω με την κοινότητα, και νομίζω ότι θα είναι μια αλλογή των Αιγυπτιωτών εδώ με το Κάιρο και την Αμερικάνη. Αυτά θα να πω σε απάντηση. Ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, νομίζω ότι φτάσαμε αισίως στην βραδιά αυτή και αύριο, Θεού θέλοντος, θα συνεχίσουμε με θέματα Ελλήνων από την Αίγυπτο στην Ελλάδα. 6 ώρα θα ξεκινήσουμε και πάλι η παράκληση στους εισηγητές να είναι σύντομη, ώστε να μπορέσουμε να φτάσουμε και στην ωραία δεξίωση. Στο δεύτερο απόγευμα αυτού του συνεδρίου μας, ας το πούμε έτσι, ή του προσυνεδρίου, της προσυνεδριακής διάσκεψης και καλές εργασίες, εύχομαι, και πάντα με πνεύμα κατανόησης, αλληλοκατανόησης και αλληλοσεβασμού να συνεχίσουμε και να καταλήξουμε σε όμορφα συμπεράσματα για τον σκοπό τον κοινό που όλοι μας εργαζόμαστε και προωθούμε. Πριν καλέσουμε τους εισηγητές, σας μεταφέρω το μήνυμα του Σπύρου του Καμαλάκη, του Προέδρου του Συνδέσμου Ελληνικής Φιλίας και Ευεργέτη του Πατριαρχείου Αλεξανδρίας, για μια καλή έκβαση των εργασιών μας, και ότι λυπάται δεν θα μπορέσει να παρευρεθεί για λόγους ανεξάρτητους από τη θέλησή του. Και αμέσως προχωρούμε, πριν όμως πάλι να παρακαλέσω θερμά
και εισηγητές και παρεμβαίνοντες, μπράβο κύριε, ευχαριστώ πολύ, και όποιον άλλον συζητητή να παρακαλέσουμε να είναι, να δείξει κατανόηση ως προς το χρονικό όριο. Σήμερα, 9 παρατέταρτο, με πληροφορεί ο κύριος Πρόεδρος, θα πρέπει να έχουμε ολοκληρώσει και με τα συμπεράσματα, διότι ακολουθεί κάποιο ωραίο, κάποια έκπληξη ωραία από το σύνδεσμο. Καλά, φαίνεται εδώ εξάλλου η δεξίωση και τα λοιπά. Λοιπόν, παράκληση και πάλι, μην το ξεχάσουμε, στα 10 λεπτά οι φίλοι συζητητές και ύστερα οι παρεμβαίνοντες και ύστερα οι συζητητές. Θα παρακαλέσω τον Βασίλη Βαγή, τον κύριο συντελεστή του έργου, με πολλούς συνεργάτες βέβαια, που γίνεται στους απόφοιτους του Αβεροφείου Γυμνασίου, να μας μιλήσει για το ενδιαφέρον των Αιγυπτιωτών στην ενεργό συμμετοχή των κοινών. Είναι μια πρόταση του ΣΑΑΣΑ, δηλαδή αυτού του φορέα, και να πούμε ότι ο Βασίλης πάντα έχει τον έρωτα και στη συμμετοχή στα κοινά και στον όμιλο τον ναυτικό και αλλού και τα λοιπά και τα λοιπά. Ευχόμαστε λοιπόν κάθε ευόδοση του έργου του που το γνωρίζετε και να ακούσουμε αυτά που θα μας πει. Βασίλη, έχεις τον λόγο. Σεβασμιότατοι, κύριοι Πρόεδροι. Δεν θέλω να πλησιάσω πολύ γιατί οπωσδήποτε χτυπάει. Η φωνή του εξάλλου είναι γνωστή του ραδιοεκφωνητή, έτσι, και δεν θα φύγω. Κανένα πρόβλημα. Κυρίες και κύριοι, χτες ακούσαμε για ένα-δύο πραγματικούς μεγάλους ηλικιώτες που ξεκίνησαν μία κίνηση. Ακούσαμε για διάφορους, δηλαδή είναι 3-4 τα άτομα που πραγματικώς ξεκίνησαν μια πολύ ωραία κίνηση και βγήκαμε λίγο από το καβούκι μας. Ο Ταμβάκης, ο Παπαμάργαρης και κάποια άλλα ονόματα. Δεν θέλω να παραλείψω κάποιον. Εμείς όμως οι υπόλοιποι, οι άλλοι, τι έχουμε κάνει μέχρι τώρα? Και την επιλογή του θέματός μου αυτού, στη σημαντική αυτή τη μερίδα, είναι πολύ σημαντική, είναι σαν ένα μικρό συνέδριο πιστεύω εγώ, την επέλεξα γιατί, για δύο λόγους. Διότι πιστεύω ότι δεν μπορούμε να σχεδιάσουμε με επιτυχία το μέλλον μας εάν δεν εξετάσουμε προσεκτικά και ειλικρινά το παρόν, τις παραλήψεις μας και τους λόγους που μας οδήγησαν σε κάποια λάθη, διότι κάνουμε και λάθη. Και δεύτερον, διότι η εμπειρία μου στην ίδρυση και άνδρωση αυτού του σωματείου που λέγεται Σύνδεσμος Αποφύτων Αδερφείου Σχολής Αλεξανδρίας μαζί με κάποιους άλλους ρομαντικούς μου αποκάλυψε και με δίδαξε αρκετά πράγματα που πιστεύω ότι δεν πρέπει να τα αγνοήσουμε αν θέλουμε το μέλλον μας να είναι κάπως ευίωνο. Στην εισήγησή μου θα αναφερθώ σε δύο ομάδες Αιγυπτιωτών. Αυτήν του ταγού Αιγυπτιώτη, που γλυκεί, και αυτήν του απλού Αιγυπτιώτη, που ενταγμένος ή όχι σε κάποιο σωματείο, δεν θέλει να εμπλακεί σε σωματική διοίκηση, καταλαμβάνοντας κάποια θέση σε ένα διοικητικό συμβούλιο. Η δεύτερη ομάδα του απλού Αιγυπτιώτη, δηλαδή ενός απλού Αιγυπτιώτη που δεν είναι σε διοικητικό συμβούλιο, πρέπει κατά τη γνώμη μου να την χωρίσουμε σε τρεις βασικές κατηγορίες, για να μπορέσουμε να αναλύσουμε χωρίς μεγάλες παρεκκλήσεις τις νέες συνήθειές του στην Ελλάδα, το βαθμό του συναισθηματικού του δεσμού με την Αίγυπτο και το τι προσδοκούν από τα σωματεία μας. Η πρώτη κατηγορία είναι οι Αιγυπτιώτες, εκείνοι με τους στενότερους συναισθηματικούς δεσμούς. Είναι εκείνοι που πέρασαν τα νεανικά τους χρόνια στη χώρα του Νείλου και τους οποίους οι πάντα ζωντανές αναμνήσεις αυτών των χρόνων κράτησαν τις πιο στέρεες γέφυρες με το παρελθόν. Είναι η πολυπληθέστερη κατηγορία. Σε αυτήν ανήκουν και οι περισσότεροι από εμάς, οι περισσότεροι Ιταγοί. Είναι η κατηγορία που λόγω του περίσσιου χρόνου που διαθέτει, αφού οι Αιγυπτιώτες στην πλειοψηφία τους είναι, αυτοί οι Αιγυπτιώτες είναι συνταξιούχοι και γι' αυτό έχουν τη μεγαλύτερη συμμετοχή στα διοικητικά συμβούλια. Βεβαίως, αυτοί είναι οι Αιγυπτιώτες που κρατούν τη μνήμη ζωντανή.
είναι όμως και λίγο απόμακρη από τις προσδοκίες των δύο άλλων κατηγοριών. Μειονέκτημά τους, έχουν μειονέκτημα, είναι ότι ελληνοποιήθηκαν αρκετά και έγιναν θειασότες του σχολιάζω και πικρίνω, γιατί έχω και εγώ σοβαρή άποψη, αλλά σπάνια προτείνω κάτι το πρακτικό και σπανιότερα δίνω το χέρι στα κοινά. Συμμετέχω, δουλεύω και εγώ στα κοινά. Είμαστε πολλοί από αυτό το είδος. Τα σωματεία μας εκπληρώνουν, νομίζω, τις προσδοκίες αυτών των εγκυκλητών με τον καλύτερο τρόπο. Μοναδική ίσως εξαίρεση είναι η αποτυχία που είχαμε στην ίδρυση της στέγης για τον υπερήλικα συμπατριώτη μας. Αποτέλεσμα της εκπλήρωσης των προσδοκιών των εγκυκλητών αυτής της κατηγορίας είναι να έχουν το μεγαλύτερο ποσοστό συμμετοχής στα ιδιωτικά σωματεία. Κατά τους δικούς μου υπολογισμούς, το 75% των μελών του συλλόγου μας έχει ηλικία άνω των 50 χρόνων. Εδώ θα πρέπει να σημειώσω τη σημαντική απουσία πολλών Αιγυπτιωτών που ανήκουν σε αυτή την κατηγορία, είναι δηλαδή 50 με 60 χρόνια, είναι επαγγελματικά επιτυχημένοι, είναι και επώνυμοι κάποιοι από αυτούς, και οι λόγοι που τους κρατούν μακριά είναι τρεις. Ή θέλουν ή έχουν παντρευτεί μία Αιγυπτιώτισσα, ή θέλουν κάτι ποιοτικά καλύτερο από ό,τι προσφέρουμε, ή ενοχλούνται από τα λάθη που κάνουμε εμείς οι κρατούντες. Αυτά τα λάθη προτίθομαι να τα απαριθμίσω αργότερα. Η δεύτερη κατηγορία τώρα των Αιγυπτιωτών είναι εκείνοι που εκπατρίστηκαν με τους γονείς τους, που επαναπατρίστηκαν με τους γονείς τους σε μικρή ηλικία. Να θάνωσα γλώσσα. Για μένα η πατρίδα μου είναι κάτω. Ακόμα. Αυτοί δεν έχουν πολλά αιγυπτιωτικά βιώματα. Και στην ελληνοποίησή τους προσθέθηκε και το ερώτημα της καταναλωτικής νοοτροπίας του σήμερα. Τι μου προσφέρει το σωματείο? Αυτοί οι συμπατριώτες μας, έχοντας την ηλικία 30 με 50 χρόνια, ηλικία που απαιτεί μεγάλη προσπάθεια για οικονομική και επαγγελματική καταξίωση, δικαιολογημένα μετέχουν με ποσοστό μόνο 20% στα αιγυπτιώτικα κοινά. Η τρίτη και σημαντικότερη κατηγορία είναι αυτή των παιδιών των Αιγυπτιωτών, αυτών που γεννήθηκαν εδώ, τα παιδιά μας, που η συμμετοχή τους στα κοινά αμφιβάλλω εάν φτάνει στο 5%. Τα άτομα αυτά, εκτός από το ότι είναι πολίτες του σήμερα, δεν διαθέτουν ούτε την παραμικρή ανάμνηση που να τους ζεσταίνει αιγυπτιώτικα. Είναι αρκετές άραγε κάποιες φωτογραφίες που τους δείχνουμε ή αυτά που τους διηγόμαστε. Είναι, τους πείθουν αυτά που τους διηγόμαστε. Είναι αρκετό ένα ταξίδι στην Αίγυπτο για να μεταλλαχθούν σε ρέκτες του αιγυπτιωτισμού, ώστε αυτοί, διότι αυτοί θα είναι, αυτοί να είναι αύριο, αυτοί που θα καθίσουν σε αυτές τις καρέκλες για να κυβερνήσουν αυτό το σκάφος το αιγυπτιώτικο. Για αυτή την κατηγορία θα πρέπει να κάνουμε ολόκληρο συνέδριο. Είναι πολύ σοβαρό το θέμα. Με τη δική τους συμμετοχή, με τα δικά τους πιστεύω και θέλω, αν θέλουμε να έχουμε συνέχεια στους συλλόγους μας. Στις δύο πρώτες κατηγορίες των συμπατριωτών μας, όχι στα παιδιά, πριν συνεχίσω θέλω να απευθύνω μία παρότρινση. Οι ανάγκες μας επιβάλλουν να πάψουμε να σκεφτόμαστε ελληνικά, όπως την αρχαία Ελλάδα. Και εφόσον δεν μπορούμε ήδη να προσφέρουμε τις υπηρεσίες μας, να αρχίσουμε να είμαστε πιο θετικοί στις κρίσεις μας και παραβλέποντας τις φιλικές ή εχθρικές, κομματικές ή παρείστικες προτιμήσεις μας, να εκλέγουμε αυτούς που θα εργαστούν και θα κρατήσουν το σκάφος του αιγυπτιωτισμού με επιτυχία στην επιφάνεια, διότι δυστυχώς δεν το κάνουμε. Η παρέα, το τάδε, το δίνει. Τέλος. Για την ομάδα των ταγών μας τώρα, των αιγυπτιωτών εκείνων που απαρτίζουν τα διοικητικά συμβούλια των σωματείων μας. Πιστεύω ότι έχουμε μεγάλη ευθύνη, πολύ μεγάλη, διότι οι πρακτικές μας, οι ατορμίες μας και οι λανθασμένες επιλογές μας κράτησαν μακριά μερικές φορές, απομάκρυναν πολλούς, μα πάρα πολλούς συμπατριώτες μας. Πολλοί δεν έρχονται γιατί κάπου κάνουμε λάθη εμείς. Η αξιοσημείωτη νοικοκυροσύνη και τιμιότητα, αναφυσβήτητα αυτό έτσι, με την οποία διοικούμε τα αιγυπτιώτικα σωματεία, δεν αρκούν να καλύψουν τα λάθη μας. Θα ήμουν πάρα πολύ ευτυχής αν απαντούσαμε με την ίδια τιμιότητα που έχουμε και στα οικονομικά, στα εξής ερωτήματα.
Μήπως είναι καιρός να απαλλαγούμε από τα τοπικιστικά αισθήματα προέλευσης, ανωτερότητας ή κατωτερότητας, είμαι από εδώ ή είμαι από εκεί, από εκείνο το μέρος της Αιγύπτου. Μήπως πρέπει με περισσότερη φαντασία να οργανώνουμε διαφορετικές ποιοτικές και εξειδικευμένες εκδηλώσεις με την ελπίδα ότι θα προσελκύσουμε τους απομακρυσμένους συμπατριώτες μας. Μήπως θα πρέπει να πάψουμε να πιστεύουμε ότι μόνο αυτό που ξεκινάμε, που ξεκινάει από εμάς, είναι ορθό και λογικό και ανακοινώσιμο. Μήπως θα πρέπει να πάψουμε να αποσιωπούμε ή να αντιμαχόμαστε μερικές φορές κάτι σημαντικό προσπαθεί να επιτύχει κάποιος συμπατριώτης μας ή κάποιος άλλος σύλλογος. Μήπως είναι καιρός να αντιληφθούμε το αποτέλεσμα ενός σημαντικού επιτεύγματος ωφελεί όλους μας, αφού για τους εδώ Έλληνες είμαστε όλοι Αιγυπτιώτες. Δεν είμαστε του ΣΑΕ ή του Αβεροφίλη της Αλβαγγίλου, είμαστε Αιγυπτιώτες. Μήπως θα πρέπει να αρχίσουμε να συνεργαζόμαστε ειλικρινά και ισότιμοι. Μήπως θα πρέπει να αντιληφθούμε ότι μόνο με τη συνεργασία θα σταματήσει να υπάρχει η αίσθηση αντιπαλότητας που δίνει η ύπαρξη των πολλών σωματείων, αφού πολλά από αυτά μπορούν να προσφέρουν με τις εξειδικευμένες γνώσεις. Τα σωματεία έχουν τις εξειδικευμένες γνώσεις και μπορούν να προσφέρουν πραγματικώς διάφορα πράγματα, τα μικρά. Μήπως θα πρέπει να στενιστούμε επιτέλους ότι μέγα σταγός δεν χρήζεται κάποιος μόνο με την πολύχρονη και εργατική συμμετοχή του στα κοινά, αλλά και με τη βοήθεια που προσφέρει, και όχι τον ανταγωνισμό, στα πρόσωπα που είναι ικανά να τον αντικαταστήσουν. Κανένας μας δεν φροντίζει για το μέλλον. Προσέξτε το, κυρίες και κύριοι. Μήπως θα πρέπει να πάψουν να μεγιστοποιούμε κάθε τι το δικό μας σωματιακό γεγονός και να αγνοούμε κάθε άλλο ιδιωτικό. Μήπως θα πρέπει κάποτε να αντιληφθούμε ότι οι δημόσιες σχέσεις στα σωματεία δεν επιτρέπουν διακρίσεις σε συμπαθείς και αντιπαθείς, φίλους και ανταγωνιστές, έχοντες και μη κατέχοντες. Μήπως όλα αυτά που τόσα χρόνια δεν τα θεωρούμε απαραίτητα είναι εκείνα που κρατάνε αρκετούς και σημαντικούς συμπατριώτες μας μακριά μας. Μήπως η ανάμειξή μας στα κοινά πρέπει να είναι κυρίως μια ανταπόδοση αυτών που με μεγάλη έρνοια της τύχης απολαύσαμε φιλόξενα στη χώρα του Νείλου, με τη φροντισμένη παιδεία των καλά εξοπλισμένων και δομημένων πάλι ποτέ κοινοτήτων μας. Μήπως θα πρέπει κάποτε να συνειδητοποιήσουν οι 2.000 συμπατριώτες μας ότι η κληρονομιά που άφησαν οι μεγάλοι ευεργέτες κάτω δεν ανήκει στους λίγους που έμελε να μείνουν τελευταίοι στην Αίγυπτο. Δεν ανήκει μόνο σε αυτούς. Μήπως θα πρέπει όλοι μας να βροντοφωνάξουμε για να ακούσουν κάποιοι ότι υπάρχει άξιος και μοναδικός συνεχιστής του έργου των κοινοτήτων, ο εδώ σύνδεσμος Αιγυπτιωτών, στον οποίο φιλοξενούμεθα σήμερα, τον οποίο φιλοξενούμεθα. Μήπως θα πρέπει όλοι εμείς που προσφέρομαι στα κοινά να αναλογιστούμε ότι μπορεί να σηκώνουμε το βαρύ φορτίο της διοικητικής συνέχειας κάποιον αβέρωφτο Σίτσα, Μπέτ, Μπενάκια, Χιλόπουλου και ατόσων άλλων, Σαββάγου. Έχουμε όμως πάρα πολύ δρόμο να διανύσουμε για να αποδειχθούμε ανταξί τους. Τώρα θέλω να ευχαριστήσω και να συγχαρώ το Σύνδεσμο Αιγυπτιωτών που σκέφτηκε και οργάνωσε αυτή τη διμερίδα με αυτό το ζωτικό θέμα. Ο ΣΑΣ αγνωστοποίησε στα μέλη του την πραγματοποίηση αυτής της ημερίδας, όπως πάντα το συνηθίζει. Πάντα συνηθίζει να το κάνει, παρά την πικρία του, ότι δική του σημαντική αυτή τη φορά τελευταίως προσπάθεια, η παράδοση του αγάλματος του Αλέξανδρου, δεν έτυχε ιδιαίτερης μίας από τα σωματεία μας. Εκτός από την προσωπική βοήθεια του Φίλιππα Κοσένα και τη δυναμική στήριξη του Σπύρου Καμαλάκη, που είναι πρόεδρος του ΣΑΕ και του ΣΕΑΦ, πρέπει να ευχαριστούμε επίσης το Σύλλογο των Αμπετιανών και την ομάδα συσπήρωσης του Πορτσάρη, που ήταν μαζί μας στην Αλεξάνδρεια και μας τίμησαν, όπως και να δύο άλλους πρόεδρους σωματείων. Τα άλλα όμως, αδερφά σωματεία, δεν μας ενόχλησε όταν δεν απάντησαν στο καλεσμά μας που κάναμε πριν ένα χρόνο. Τους καλέσαμε όλους εδώ για να τιμήσουμε όλοι οι Αιγυπτιώτες μαζί το μεγαλύτερο ευεργέτη μας, τον Γεώργιο Αβέροφ, το μεγαλύτερο ευεργέτη της Ελλάδος, όχι μόνο των Αιγυπτιωτών. Ούτε μας επηρέασε το ταξίδι, η διασπαστική κίνηση μελών από εδώ μέσα να κάνουν μόνοι τους το ταξίδι, την εκδρομή τους. Θα καυτεριάσω όμως
γιατί είναι ένα μικρό παράδειγμα, ένα ιδιώτη, χωρίς να πω όνομα, που είναι μέλος σε δύο διοικητικά συμβούλια για το περιεχόμενο συγχαρητήριας επιστολής που έστειλε στην Ελληνική Κοινότητα Αλεξάνδρειας και τη συγχαίρει διότι κατάφερε με την οργάνωση αυτών των εκδηλώσεων να τον κάνει να αισθανθεί υπερήφανος. Αυτός ο ιδιώτης, όντας και μέλος του ΣΑΣΑ, είναι και μέλος μας, γνώριζε πολύ καλά ότι ο σύλλογός του πρωτοστάτησε σε αυτό το εγχείρημα, το οποίο και συνδιοργάνωσε βεβαίως με την Ελληνική Κοινότητα της Αλεξάνδρειας. Αυτή η συμπεριφορά είναι ένα μικρό παράδειγμα. Είναι παράδειγμα όλων αυτών που στιγμάτισα προηγουμένως. Και σε συνδυασμό με το αγαπημένο μας δυστυχώς χόμπι της παραπληροφόρησης, το λεγόμενο Αιγυπτιώτικο Ράδιο Αρβίλα, αποτρέπει κάθε σωστό και εργατικό συμπατριώτη μας να προσφέρει τις υπηρεσίες του στην Αιγυπτιώτικη οικογένεια. Τα ακούνε έξω και λένε όχι, δεν θέλω να έχω να ξέρω τίποτα από αυτά. Πριν κλείσω το σημερινό μου Αιγυπτιώτικο Φιλιππικό, γιατί είναι Φιλιππικός δυστυχώς, αλλά πρέπει να λέγονται ορισμένες αλήθειες, θα να κάνω μερικές προτάσεις που πιστεύω ότι κάποια βοήθεια θα προσφέρουν στο μέλλον. Βασίλη, με συγχωρείς, έχεις 2 λεπτά. Δεν τελειώνω. Στο επόμενο συνέδριο του 2001, ένα κύριο θέμα πρέπει να είναι η εξεύρεση τρόπων προσέλκυσης των νέων μας, με πολυάριθμη βέβαια συμμετοχή τους. Να προσαρμόσουμε όλα τα σωματεία μας στις σημερινές ανάγκες, με αναβάθμιση της ποιότητας. Δεν εννοώ βέβαια να αλλάξουμε μόνο τα σερβίτσια, που απολαμβάνουμε τα φούλια μας, είναι τόσο ωραία έτσι. Αλλά να χρησιμοποιήσουμε τρόπους διοίκησης, management, που εφαρμόζουμε στις εργασίες μας, γιατί δεν το κάνουμε και στους συλλόγους μας. Τα σωματεία να αρχίζουν να συνεργάζονται πραγματικά και ισότιμα μεταξύ τους. Τα σωματεία να συνεχίσουν να οργανώνουν σωστά ταξίδια αποσκηνήματα στην Αίγυπτο. Μια δύσκολη και κουραστική οργάνωση, με πολλαπλά όμως τα ωφέλη. Δηλαδή, ζεσταίνουν ξανά κάποιους απόμακρους Αιγυπτιώτες. Γνωρίζουν τόποι φίλοι μας τον τόπο μας και γίνονται στηρίγματα του Αιγυπτιωτισμού. Και το κυριότερο, θα γνωρίσουν με αυτά τα ταξίδια τα παιδιά μας τον τόπο των γονιών τους. Εδώ πρέπει να πω ότι οι κοινότητες μας πρέπει να συμμετέχουν πιο ένεργα. Στο προηγούμενο Παγκόσμιο Συνέδριο είχα κάνει μια πρόταση της δημιουργίας ξενώνων στο ελληνικό τετράγωνο για φιλοξενία νέων αλλά και συνταξιούχων Αιγυπτιωτών. Στα χρόνια που πέρασαν διαμορφώθηκαν πραγματικά εκεί λίγοι ξενώνες και φιλοξενήθηκαν νέοι μας και κάποιες επιστημονικές αποστολές. Η επαναφορά της πρότασής μου σήμερα είναι με την προσθήκη των λέξεων δυναμικότερα και συστηματικότερα. Να γίνουν δηλαδή και άλλοι ξενώνες και να προσληφθεί για τη σωστή λειτουργία τους από την κοινότητα προσωπικό. Μπορεί αυτό να φαντάζει μια ανώφελη επιβάρυνση, αλλά σε ένα βαριά ασθενή πρέπει να αφήσεις την άκρη την ασπιρίνη και να δώσεις το πιο ακριβό φάρμακο χωρίς να νοιάζεσαι για το ποσό της κληρονομιάς που θα αφήσεις πίσω σου, όταν μάλιστα δεν ξέρεις ποιος θα είναι ο κληρονόμος αυτών των χρημάτων. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Βαγή. Ήταν ακριβέστατο στα 15 λεπτά και σαν άλλη φωνή της συνείδησής μας, μας υπενθύμισε ορισμένα πράγματα που πράγματι πρέπει να τα έχουμε στο νου, αυτοκρινόμενοι. Θα παρακαλέσω τον Μιχάλη Μπίσκο να μας μιλήσει για αναφορά στη διαμόρφωση, συσπήρωση και επιβίωση των Αιγυπτιωτών στην Ελλάδα, σαν πρόταση του Συλλόγου Ελλήνων του Καΐρου. Ο Μιχάλης Μπίσκος είναι ο πρόεδρος των Καϊρινών στην Αθήνα και συγχρόνως μετέχει το Διοικητικό Συμβούλιο του Συνδέσμου. Είναι μακρόχρονη η πείρα του γύρω στα σωματιακά θέματα εδώ στην Ελλάδα και πολύς ο ενθουσιασμός του για αυτά τα θέματα και πολλές φορές έχει δώσει σημεία αυτού του ενθουσιασμού. Λοιπόν, τον παρακαλώ, έχει το λόγο να αναπτύξει το θέμα. Συγχωρέστε με, πρέπει να καθίσω γιατί η ομιλία όλη είναι με διαφάνειες. Ωραία. Μόνο στο μικρόφωνο θα παρακαλούσαμε για να καταγραφούν όλα. Μήπως η βάση ευκολύνει. Thank you.
Κάποιο αυτός πρέπει να ζήσει. Λοιπόν, το θέμα μας, οι Έλληνες της Αιγύπτου στην Ελλάδα. Με άλλα λόγια, εμείς οι Αιγυπτιώτες στην Ελλάδα. Θα πρέπει να αναφερθούμε με ποιους τρόπους έχουμε επιβιώσει, έχουμε συσπηρωθεί, έχουμε δείξει την παρουσία μας και έχουμε αφομοιωθεί εδώ στην Ελλάδα, εμείς οι Αιγυπτιώτες. Βέβαια, έχουμε επιβιώσει, έχουμε συσπηρωθεί κατά 10 με 15%. Η παρουσία μας στην ελληνική κοινωνία είναι, αν θέλετε, πάρα πολύ μικρή και βεβαιότατα έχουμε αφομοιωθεί σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, θα έλεγα 80 με 90%. Θα κάνουμε μία αναφορά στο παρελθόν, στο παρόν και στο μέλλον. Το παρελθόν είναι τα τελευταία 50 χρόνια, από το 50 και πέρα, πιο ακριβώς μετά το 60. Το παρόν, η παρούσα κατάστασή μας και θα προσπαθήσουμε να σκιαγραφίσουμε λίγο το μέλλον μας. Βασικά ερωτήματα που πρέπει να απαντήσουμε είναι ποιοι είμαστε, πού ευρισκόμαστε, πού πάμε και πώς θα πάμε. Πού είμαστε είναι η ταυτότητά μας, πού ευρισκόμαστε η παρούσα κατάστασή μας, το πού θα πάμε και πώς θα πάμε θα προσπαθήσω να δώσω έτσι λίγες οδηγίες. Η ταυτότητά μας. Είμαστε μία μειονότητα, Έλληνες μετανάστες οι πιο πολλοί. Γεννηθήκαμε στην Αίγυπτο, ζήσαμε στην Αίγυπτο, κάποια στιγμή για κάποιους λόγους την εγκαταλείψαμε και είμαστε και κληρονόμοι μίας πλούσιας ιστορίας. Η παρούσα κατάσταση. Θα πρέπει να αναφερθούμε στον τόπο, στις ηθίκες, τα προβλήματα, τους τρόπους εισπύρωσης, πόσοι και ποιοι επιτέλους είμαστε, το περιβάλλον συσπήρωσης και τα μέσα που διαθέτουμε. Είμαστε στην Αθήνα. Πανελλαδικά είμαστε διάσπαρτοι. Έχουμε σωματεία στη Βοιωτία και στην Ρόδο. Συνθήκες διαβίωσής μας. Η συναλλαγή, ξεχάστε τα αιγυπτιώτικα, συναλλαγή άμεση με Έλληνες και μόνο. Νέα νοοτροπία, καθαρά ελληνική και χωρίς γνωριμίες. Προβλήματα που αντιμετωπίσουμε είναι της εργασίας, το συνταξιοδοτικό, πρόνοιας, συσπήρωσης, παρουσίας και αγωνία για το μέλλον. Τρόποι συσπήρωσης με τα σωματεία μας. Εδώ ίσως μπαίνουμε στο κυρίως θέμα. Να πούμε ότι επιτρέψτε μου, μεταχειρίστηκα τρεις κατηγορίες. Την κύρια συσπήρωσή μας που είναι ο σύνδεσμος Αιγυπτιωτών. Έμεσα αδερφά σωματεία είναι τα σωματεία τα οποία έχουν, αν θέλετε, σκοπό άλλο. Τα μέλη τους όμως είναι Αιγυπτιώτες και Αιγυπτιώτες. Όπως είναι ο ΕΝΟΑ, οι συνταξιούχοι, οι πρόσκοποι, οι αδερφότητες, ο Πτολεμαίος, οι πολεμιστές. Οι πολεμιστές που είναι από τα πιο αξιοσέβαστα σωματεία μας και οι πρόσκοποι Καϊγιούρου και ο ΣΕΑ. Τα άμεσα αδελφά σωματεία είναι τα σωματεία η Καριανή, η Μανσούρα, είναι τα σωματεία τα οποία σκοπό μόνο έχουν την συσπήρωση αμυγός των Αιγυπτιωτών. Και αυτά είναι το Κάιρο, η Μανσούρα, θα τα αναφέρω για να μην παρεξηγηθώ από κανέναν, το Σουέζ, το Πόρτο Εφήκ, η Ισμαλία, Βοιωτία, Σαρφάγιος, Αδερόπιο, Αμπέτιος, Δωδεκάνησα, Μεχάλα και η Μεγάλη Επιτροπή Πορτσάιτ. Η δύναμή μας σε αριθμούς. Ο Σύνδεσμος Αιγυπτιωτών από το 45 που ιδρύθηκε σήμερα αριθμός μελών 5.208. Η δεύτερη κατηγορία που βλέπετε ξεκινάει από το 38,
και είναι με τους συνταξιούχους του ΣΟΕΣ, παλαιοί πρόσκοποι κτλ. Είναι, αν θέλετε, τα έμεσα αδερφά σωματεία, είναι η 20ετία 60-80, έχει συνολικό αριθμό 4.953. Τα αδερφά σωματεία, τα οποία είναι περίπου 11, η ύπαρξή τους έχει αρχίσει από το 80 και καταλήγει στο 90 και έχουμε σύνολο μελό 5.397. Εδώ για να δούμε τον ΣΑΕ και πώς εξελίχθηκε, έχει από το 50 μέχρι το 72 είχε μία άνοδο περίπου στα 4.000 μέλη 500, μετά είχε μία απότομο πτώση και μετά μία άνοδο για να φτάσει γύρω στα 5.000 τόσα τώρα. Το ίδιο για τα αδερφά σωματεία, τα έμεσα, εκεί η άνοδος τους βλέπετε είναι από το 60 μέχρι και το 80 και τα άμεσα αδερφά σωματεία, όπου δεν μπορώ να το κεντράρω, είναι από το 90, από το 85 και πέρα η άνοδος τους. Περιβάλλον συσπήρωσης είναι τα κύρια σωματεία που είπαμε προηγουμένως, ο σύνδεσμος, τα αδερφά σωματεία, οι κοινότητες, το Πατριαρχείο και οι ελληνικές αρχές. Εδώ επιτρέψτε μου να πω ότι το περιβάλλον συσπήρωσης, ιδίως των ηγητιώτικων σωματείων, ο σύνδεσμος βέβαια έπαιξε τον κυριότερο ρόλο, τα αδερφά σωματεία, οι κοινότητες θα έλεγα ότι ήταν λίγο απούσες, και το Πατριαρχείο είναι ένας θεσμός που πρέπει να προσέξουμε. Και τέλος, οι ελληνικές αρχές. Τελειώσαμε την ενότητα που είμαστε, που βρισκόμαστε και την παρούσα κατάσταση και ας προσπαθήσουμε να δούμε λίγο το μέλλον. Εδώ, επιτρέψτε μου να πούμε δύο πράγματα. Το σωματείο σαν σύστημα είναι ένα ζωντανός οργανισμός που βρίσκεται στο κέντρο, αν θέλετε, κάνει την επεξεργασία του, έχει τους σπόρους του που είναι τα μέλη, οι σφορές εργασία, οι ροές, τα επεξεργάζεται, είναι μέσα σε ένα σύστημα που έχει σύνορα αυτό εδώ το σύστημα και με τη διοίκηση το επεξεργάζεται και έχει τις εκροές που παρουσιάζει τις υπηρεσίες του, τις εκδηλώσεις, πρόνοια και πολιτισμό. Αυτό είναι μία ένδειξη πώς δουλεύει ένα σωματείο. Μπαίνουμε στην τελευταία ενότητα που θα προσπαθήσουμε να πούμε 5 πράγματα για το μέλλον. Είναι, σήμερα τίνουμε προς ένα μονοκεντρικό σύστημα. Ο σύνδεσμος εκ των πραγμάτων είναι το κέντρο. Γύρω από το σύνδεσμο υπάρχουν τα αδερφά σωματεία, δουλεύουν και υπάρχει, αν θέλετε, μία άμεση σχέση μεταξύ τους και υποστήριξης. Πού πάμε? Αυτά είναι λίγες σκέψεις για το μέλλον. Σε ένα μονοκεντρικό σύστημα, με ή χωρίς εξωτερική βοήθεια, με διεύρυνση ή συγχώνευση. Εγώ νομίζω ότι πάμε σε ένα μονοκεντρικό σύστημα, όπως δείξαμε προηγουμένως, χωρίς εξωτερική βοήθεια και με κάποια διεύρυνση. Το πώς θα πάμε, και εδώ ορισμένες σκέψεις, θα πρέπει να ανασυντάξουμε λίγο την περιφέρεια, να επαναπροσδιορίσουμε το κέντρο και θα βγει ένα ενισχυμένο μονοκεντρικό σύστημα. Με άλλα λόγια, σε αυτό εδώ το σύστημά μας, η περιφέρεια, τα σωματεία, μετά την πάροδο που έχουν περάσει και την πείρα που έχουν αποκτήσει, θα πρέπει να βοηθήσουν πιο ενεργά το σύνδεσμο. Ο σύνδεσμος τώρα πρέπει μάλλον να επαναπροσδιορίσει το ρόλο του, να γίνει πιο κεντρικός, να γίνει ρυθμιστής των πραγμάτων και όχι παρακολουθητής, και έτσι θα προκύψει ένα καινούριο σύστημα, το μονοκεντρικό σύστημα.
Ζητώ συγγνώμη από τον ομιλητή. Καλωσορίσατε, Σεβασμιώδη. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Δεν ξέρω αν μέσα σε αυτά τα λίγα λεπτά μπόρεσα να σας δώσω με μια πιο ακριβή εικόνα τη μεγάλη δύναμη που λέγεται Αιγυπτιώτες της Ελλάδας σήμερα. Όμως θέλω να κλείσω τονίζοντας δύο σημεία. Ένα, πρώτον, πιστεύω ότι εμείς οι Αιγυπτιώτες της Ελλάδος με την δική μας δύναμη αποτελούμε τον καθοριστικό παράγοντα όσο αφορά την εξέλιξη για το ευρύτερο μέλλον των Αιγυπτιωτών. Δεν μπορεί να υπάρξει ούτε να λειτουργήσει κανένα σχέδιο που να μην συμπεριλαμβάνει αυτή τη δύναμη που λέγεται Αιγυπτιώτης Ελληνισμός της Ελλάδος. Ακούστηκαν εχθές αισιόδοξα σχέδια και προγράμματα των κοινοτήτων που δυστυχώς δεν λαμβάνουν υπόψη καθόλου τους Αιγυπτιώτες της Ελλάδος. Πρέπει να καταλάβουν οι φορείς των Αιγυπτιωτών, ιδιαίτερα στην Αίγυπτο, πως η καρδιά των Αιγυπτιωτών χτυπά σήμερα στην Ελλάδα. Δεύτερον και κλείνω, εμείς οι Αιγυπτιώτες, παρόλο τις αντίξωες συνθήκες που αντιμετωπίσαμε στην Ελλάδα, τελικά αντέξαμε, δεν υποκύψαμε, απέναντίας εισφυρωθήκαμε, οργανωθήκαμε και με την δικές μας δυνάμεις μπορούμε να ανταπεξέλθουμε και στο μέλλον. Το σπουδαιότερο όμως απ' όλα είναι ότι παραμείναμε Αιγυπτιώτες και γι' αυτό το λόγο πρέπει να είμαστε όλοι μας υπερήφανοι. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Και κυρίως το γεμάτο δείχνει πόσο αγαπητός είναι ο κύριος Ιντζάς και να φέρω στη μνήμη μας ότι όταν πριν χρόνια έτυχε να συνεργαζόμαστε είχα θαυμάσει το γεγονός ότι δεν ήθελε να ιδρύσει σύλλογο Πρωτσαθιανών. Λέει θα είμαστε μια επιτροπή που θα συνεργαζόμαστε, θα είμαστε παρέα, θα κάνουμε τις εκδηλώσεις μας, αλλά θα συνεργαζόμαστε με το κύριο σώμα του συνδέντου. Δεν θέλω να υπονοήσω τίποτε άλλο σε όσους άλλους έχουν ιδρύσει σωματεία. Λοιπόν, πάντως και αυτό δείχνει μια συνεργατικότητα μεγάλη του κυρίου Τιτζά, του κυρίου Τιτζαμάστη. Λοιπόν, σας ακούμε, είναι ένα έτοιμα το σπίτι αυτό πολύ παλιό. Πάλι πρέπει να θυμίσω. Ναι. Ο Μακαρίτης ο Δημήτρης Χαριτάτος το έλεγε, είχαμε κάνει το πρώτο παγκόσμιο συνέδριο, είχε προτείνει διάφορα πράγματα. Οι Αιγυπτιώτες του υπόλοιπου κόσμου δεν είχαν τόσο πολύ δείξει ενθουσιασμό και λέει εμείς θα το ιδρύσουμε. Το ιδρύσουμε και όπως βέβαια έγινε αυτό που μας στεγάζει σήμερα. Ναι κύριε Βιντεάν, έχετε το λόγο. Σε ευχαριστώ για όλα τα καλά λόγια. Δεν θα αναλύσω αυτή τη στιγμή γιατί είμαστε ακόμη επιτροπή συσπήρωσης. Αυτό είναι ίσως αυτονόητο στο κάθε συμπατριώτη ότι είμαστε πάντοτε δίπλα σε όλους τους Αιγυπτιώτες. Εμείς οι Πρωσφατιανοί, Πρωσφατιανοί. Και θα συνεχίσουμε ίσως ακόμη όσο πρέπει. Αλλά το θέμα μου είναι κάτι άλλο. Σεβασμιότατε, κύριε Πρόεδρε του Συνδέσμου Αιγυπτιωτών Ελλήνων, θα ήθελα να σε ευχαριστήσω ιδιαίτερως γιατί πραγματικά μας έχεις δώσει σήμερα την ευκαιρία αυτή να συναντηθούμε και να κάνουμε αυτόν τον διάλογο, αυτό το συνέδριο των Αιγυπτιωτών. Ήταν δικιά σου η πρόταση και εμείς σαν Συμβούλιο των Αιγυπτιωτών Ελλήνων το ενεκρίναμε και πάλι θέλω να δείξω τη συμπαράσταση τη δική μας εγκάρδια. Κύριοι Πρόεδροι των Σωματείων, των Αδελφών Σωματείων, συμπατριώτες, συμπατριώτησες. Όλοι γνωρίζουμε ότι η Αιγυπτιώτικη παιδεία μας δίδαξε να προχωρούμε μπροστά και να μην γυρίζουμε πίσω. Να βάζουμε στόχους όπως έκαναν οι πρόγονοί μας και να ορίζουμε τα οράματά μας. Σήμερα
ο υποφαινόμενος, αντλώντας τη δύναμη από την καθημερινότητα, σαν έφορος του ενδευτηρίου του Συνδέσμου Αιγυπτιωτών Ελλήνων και θέτοντας βασικό στόχο τη συνέχιση του αιγυπτιωτισμού, όπως την αναφέρομαι, προτείνω την δημιουργία ενός σύγχρονου και λειτουργικού κέντρου. Εάν θέλουμε να αντιμετωπίσουμε το μέλλον με σοβαρότητα, χρειαζόμαστε κατά σειρά προτεραιότητας ένα εξυγχρονισμένο λειτουργικό κέντρο. Το ελόγγο θέμα είναι σχεδόν πολύ γνωστό σε όλους, αρκετά συζητημένο. Μάλιστα την τελευταία Γενική Συνέλευση του ΣΑΕ, αν δεν κάνω λάθος, είχε εκφραστεί μια τέτοια επιθυμία. Απευθύνομαι σε κάθε Αιγυπτιώτη και μην. Είναι μια νέα στάση ζωής με ευγενή ιδανικά. Αν θέλετε, μια συνέχεια αυτού που είχε οραματιστεί και ο αείμνηστος Δημήτρης Χαριτάτος, το σπίτι του Αιγυπτιώτη Έλληνα. Πρώτα θα ήθελα να σας ενημερώσω για τις σημερινές μας δραστηριότητες που στεγάζονται στον διευθύριό μας. Αθλητικές, πινκ-πον, σκάκι, μπριτς, γυμναστική γυναικών. Επιμορφωτικές, αραβικά, κοπτική, ραπτική, ελληνική γλώσσα. Πολιτιστικές εκδηλώσεις, πολιτιστικού και επιστημονικού περιεχομένου, χοροδία. Μπαζάρ, ομάδα εργασίας καθ' όλη την διάρκεια του χρόνου. Λοιπές εκδηλώσεις, μουσικές και καλλιτεχνικές, που πραγματοποιούνται είτε από τον ΣΑΕ είτε από τα αδελφά σωματεία. Απλές συγκεντρώσεις των σωματείων, εντός εκάστης εβδομάδος. Συνεδριάσεις επιτροπών του ΣΑΕ και μη, συμβουλίων, σωματείων, γενικές συνελεύσεις κτλ. Κτλ. Οι ανάγκες μας σήμερα βέβαια δεν είναι μόνο αυτές. Σημασία έχει ότι δεν καλύπτονται πλήρως από τους χώρους και τα μέσα που διαθέτουμε σε αυτό το ενδευτήριο. Νομίζω πως το έχετε αντιληφθεί και το γνωρίζετε όλοι σας. Δεν μπορούμε να πραγματοποιήσουμε μικρά φιλόδοξα σχέδια, όπως την συσπήρωση όλων των Αιγυπτιωτών. Εδώ σημειώνω την ίδρυση, συντήρηση, ενοικίαση άλλων ενδευτηρίων από αδελφά σωματεία, τα οποία ξοδεύουν ήδη αρκετά εκατομμύρια το χρόνο, που κατά την ταπεινή μου γνώμη άδικα. Επίσης πρέπει να επισημάνω ένα από τα κυριότερα προβλήματά μας. Πώς θα κρατήσουμε τους νέους μας, περιορισμένους μέσα σε 30 τετραγωνικά μέτρα, πώς θα τους προκαλέσουμε με το ελάχιστο ενδιαφέρον για να ενδιαφερθούν και αυτοί με τη σειρά τους για τη συνέχεια που χρειαζόμαστε. Αν περιοριστούμε στις ήδη υπάρχουσες ανάγκες, πρέπει να τις αναβαθμίσουμε και να εξυγχρονίσουμε τουλάχιστον σε καλύτερο περιβάλλον. Εννοώ ένα καλύτερο ενδευτήριο, μία νέα υποδομή για καλύτερη ποιότητα ζωής των μελών μας. Αλλά και πάλι δεν θα έχουμε την δυνατότητα να προάγουμε την πολιτιστική μας κληρονομιά στην ευρύτερη ελληνική κοινωνία. Θα εξαρτώμεθα από τα συγγράμματα κάποιων φιλότιμων συμπατριωτών μας, τα οποία κατά τη γνώμη μου δεν είναι αρκετά. Και από κανένα Δήμο που να θέλει να συμπεριλάβει στην ατζέντα του καμιά εκδήλωση, καμιά έκθεση κτλ. Κτλ. Τι οραματίζομαι λοιπόν? Πρώτον, όλοι να συσπηρωθούμε, να αφήσουμε τυχόν μικρότητες και να παραδεχθούμε όλοι ότι είναι ανάγκη να προχωρήσουμε σε ένα σύγχρονο ναό πολιτισμού. Κόσμημα αισθητικής και ταυτόχρονα λειτουργικό κέντρο σύγχρονης δημιουργίας. Τι θα είναι αυτό? Ένα σύγχρονο, συνεδριακό και πολιτιστικό κέντρο πολλαπλών δυνατοτήτων με ρυθμιζόμενους μεγάλους και μικρούς χώρους που θα καλύπτει όχι μόνο όλες τις ανωτέρω ανάγκες μας, αλλά ένα σύγχρονο χώρο με ηλεκτρονικούς υπολογιστές που θα βοηθήσουμε
όχι μόνο τους νέους, αλλά κάθε σύγχρονο άνθρωπο. Σύγχρονη βιβλιοθήκη, με ή χωρίς υπολογιστές, χώροι φύλαξης της ιστορίας μας και να μπορεί να φιλοξενήσει μουσικές, καλλιτεχνικές εκδηλώσεις, επιμορφωτικά τμήματα και οτιδήποτε που θα μπορούσε να συμβάλλει στην προαγωγή του πολιτιστικού διαλόγου και όχι μόνο. Αθλητικούς χώρους, μπάσκετ, βόλεϊ, πινκ-πονγκ, τένις ή μικρό ποδόσφαιρο. Και στις κτηριακές εγκαταστάσεις, ένα ωραίο room garden με θέα την πατρίδα. Η πραγματοποίηση αυτού του οράματος θα συμβάλλει αποφασιστικά στην πολιτιστική, κοινωνική, ίσως και την οικονομική ανάπτυξη της περιοχής και όχι μόνο. Προσδιορισμός του χώρου. Θα πρότεινα να βρίσκεται σε μία ακτίνα μέχρι τον Πειραιά, το Φάληρο, ή προσβορά μέχρι τις εγκαταστάσεις του Ολυμπιακού Σταδίου, ή οπουδήποτε αλλού που οι όροι μεταβίβασης, παραχώρησης κτλ. Θα ήταν συμφερότεροι. Παραδείγματος χάρη, ο ΙΟΤ έχει χωροθετήσει το Φαλιρικό Δέλτα για συνεδριακό κέντρο. Νομίζω ότι πρέπει να το ψάξουμε. Οι εγκαταστάσεις των Ολυμπιακών Αγώνων μετά το 2004, σε ποιους θα παρακολουθούν? Διάφοροι δήμοι ζητούν να έχουν μέσα στις περιφέρειές τους κάποια τέτοια μορφής πολιτιστικά κέντρα. Σημασία είναι ότι αν έχουμε τη διάθεση να προχωρήσουμε. Χρηματοδότηση είναι πρόωρα ό,τι και να πούμε. Θα σας αναφέρω μερικές μορφές τις οποίες νομίζω ότι μπορούμε να τις καλλιεργήσουμε. Πρώτον, Εθνική Πόρη, Υπουργείο Πολιτισμού, φέτος έχει επενδύσει κάποια δισεκατομμύρια για τέτοια μορφής κέντρα. Δεύτερο, το δεύτερο ή οποιοδήποτε άλλο κοινοτικό πρόγραμμα, το οποίο και αυτό έχει συμπαρασταθεί στις επενδύσεις αυτές. Τρίτο, οι ελληνικές κοινότητες Αιγύπτου. Τέταρτο, η συμμετοχή από οργανισμούς, ιδρύματα και από κάθε Αιγυπτιώτη. Πρώτα απ' όλα, πρέπει να υπάρξει η αναγνώριση του προβλήματος. Θα ελέγξουμε τις επιθυμίες μας, τη θέλησή μας, την πίστη μας, με την πραγματοποίηση ενός τέτοιου έργου και ύστερα θα προχωρήσουμε μεθοδικά σε εθελοντικό επίπεδο, πάντοτε με επιτροπές από ειδικούς, εθνικούς, αρχιτέκτονες, οικονομολόγους κτλ. Κτλ. Ό,τι χρειαστεί. Όλοι οι σύνεδροι, όταν θα βγουν από την αίθουσα αυτή, με τις γνώσεις που έχουν, με τις γνωριμίες που έχουν δημιουργήσει τόσα χρόνια, μπορούν να βοηθήσουν προς αυτή την κατεύθυνση. Αν πάλι δεν προχωρήσουμε μπροστά στην πραγματοποίηση ενός τέτοιου οράματος για ένα καλύτερο μέλλον, τότε θα περιμένουμε μυρολατρικά μέχρι να σβήσουμε. Οπότε δεν θα παραδώσουμε καμία σκητάλη στα παιδιά μας ή σε αυτό που λέγεται ελληνικός πολιτισμός γενικά. Συνοψίζοντας τα τελευταία λόγια, επισημαίνω ότι είναι ένας άμεσος και έμεσος τρόπος αποκλεισμού των νεωτέρων από την ιστορία μας, τον πολιτισμό μας, από αυτό που λέγεται συνέχεια. Η ευθύνη θα είναι όλη δική μας. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Τιτζά για αυτή την πραγματικά ενδιαφέρουσα πρόταση, η οποία, όπως είπαμε, ήταν έτοιμα από χρόνιο και βέβαια ελπίζω να μην μείναμε μόνο τις ευχές. Και επίσης ευχαριστεί το Προεδρείο, διότι όχι μόνο τηρήσατε την ώρα, αλλά μιλήσατε και λιγότερο και μας ευκολύνετε. Ο κύριος Αβραμίδης έχει ένα θέμα προφανώς παρεμφερές, νέα έδρα, σύγχρονες εγκαταστάσεις, αθλητισμός. Είναι η πρόταση των Σεμβαγιωτών, των αποφύτων της Σεμβαγίου, των οποίων είναι ο πρόεδρος, και
πολύ δραστήριος και μάλιστα τα τελευταία χρόνια νομίζω εκπλήσει τους Αιγυπτιώτες. Εγώ τουλάχιστον δεν ήξερα ότι έχουμε ένα τόσο σπουδαίο συμπατριώτη δραστήριο. Σεβασμιότατη, κύριε Πρόεδρε του Συνδέσμου Αιγυπτιωτών Ελλήνων, κύριε Πρόεδρε της Διμερίδος, αγαπητοί σύνεδροι, φίλοι συμπατριώτες. Ο Σύλλογος Αναποφύτων της Αλβαγή Εμπορικής και Επαγγελματικής Σχολής χαιρετίζει τη Διμερίδα και εύχεται ολόψυχα τα αποτελέσματα να είναι ουσιαστικά και να μην μείνουν στη θεωρία. Η πρότασή μας είναι νέα έδρα, σύγχρονες εγκαταστάσεις, αθλητισμός. Οι περισσότεροι Αιγυπτιώτες Έλληνες επαναπατριστήκαμε μεταξύ 1960-1965. Ο μέσος σημερινός όρος ηλικίας μας είναι 50 χρονών και άνω. Παράλληλα, δημιουργήσαμε οικογένειες και αποκτήσαμε παιδιά και γόνια. Παράλληλα, τα αιγυπτιώτικα σωματεία που δρούν στην πατρίδα μας έχουν να επιδείξουν πλούσια δραστηριότητα σε τομείς φιλανθρωπικούς, κοινωνικούς, πολιτιστικούς και αθλητικούς. Πρωταγωνιστές βεβαίως, ο Σύνδεσμος των Αιγυπτιωτών Ελλήνων και ο Ελληνικός Ναυτικός Όμιλος με έδρα τον Άγιο Κοσμά. Στα 15 τελευταία χρόνια ιδρύθηκαν και λειτουργούν με επιτυχία τα αδερφά σωματεία και όλοι μαζί βοηθούν για τη διάσωση του πνεύματος και της ιστορίας του αιγυπτιωτικού ελληνισμού. Ο Ελληνικός Ναυτικός Όμιλος Αιγυπτιωτών, πρωταγωνιστής στον αυταθλητισμό, το έτος 1999 γιόρτασε 90 χρόνια δράσης, ξεκινώντας από την ίδρυση του Ελληνικού Ναυτικού Ομίλου Αλεξανδρίας το 1909. Συνεχίζει την πορεία του και χρειάζεται υποστήριξη από τα μέλη του και από τις αθλητικές αρχές της χώρας για να επιβιώσει και να διατηρήσει όλα τα αθλητικά του τμήματα. Εδώ χρειάζεται μια επισήμανση, να καταλάβουμε καλά οι μεγαλύτεροι σε ηλικία. Το κράτος δεν παρεχώρησε το κομμάτι αυτό της παραλίας για κανένα άλλο λόγο παρά μόνο για την ανάπτυξη του αυταθλητισμού. Τόπο λοιπόν στα νιάτα, σεβασμό στα προβλήματα των νέων, ενεργό συμμετοχή τους στα κοινά, επιβράβευση των προσπαθειών τους με την παρουσία των μεγαλυτέρων την ώρα που αγωνίζονται. Σε εντευκτήριο είναι πολύ ωραιότερο να υπερτερούν σε αριθμό τα σκούρα μαλλιά. Και τώρα ερχόμαστε στο Σύνδεσμο Αιγυπτιωτών Ελλήνων. Αριθμοί 5.208 μέλη περίπου. Εντυπωσιακός αριθμός για σωματείο. Θα μπορούσε όμως να είναι πολύ μεγαλύτερος αν αναλογιστούμε ότι οι Αιγυπτιώτες Έλληνες που ζουν στην Αττική είναι πολύ περισσότεροι από 50.000. Τα αιγυπτιακά συμβούλια του Συνδέσμου Αιγυπτιωτών Ελλήνων, βλέποντας τον χρόνο να κυλάει και γνωρίζοντας ότι το μέλλον του αιγυπτιωτισμού, η συνέχεια μας είναι τα παιδιά μας, υποστήριξαν και υποστηρίζουν το τμήμα νεολαίας. Σημειώσατε ότι τα παιδιά μας είναι παιδιά που γεννήθηκαν στην Ελλάδα, δημιούργησαν τις δικές τους παρέες στα σχολεία που φίτησαν. Γνωρίζουν τις ρίζες τους, αλλά δεν έχουν το ίδιο πάθος και την αγάπη που νιώθουμε εμείς για τη δεύτερη πατρίδα μας, τη γενέτειρά μας, την Αίγυπτο. Δυστυχώς λοιπόν για όλους μας, το τμήμα νέων αριθμεί λιγότερο από 50 άτομα, ηλικίες από 15 μέχρι 25 χρόνων. Επίσης, σκληρή διαπίστωση στο Σύνδεσμο Αιγυπτιωτών Ελλήνων, η απουσία των ηλικιών μεταξύ 30-40 χρόνων που θα έπρεπε να αποτελούν και την ροχακοκαλιά του Συνδέσμου. Αυτή είναι η μεγάλη μας δύναμη, οι κατασταλαγμένοι οικογενειάρχες και επαγγελματίες που θα μπορούσαν να στηρίξουν το Σύνδεσμο ηθικά και οικονομικά. Μάλιστα πιστεύουμε ότι αν υπήρχε στατιστικό στοιχείο, θα διαπιστώναμε ότι πολλοί γονείς Αιγυπτιωτών είναι επιστήμονες, καλλιτέχνες, αθλητές, άνθρωποι των γραμμάτων και των τεχνών. Εάν αυτοί μας πλαισίευαν, θα είχαμε τεράστιο όφελος. Τι πρέπει να γίνει λοιπόν? Να βρεθεί το αργότερο, μέχρι το έτος 2004, τρόπος προσέλκυσης και συνύπαρξης όλων των ηλικιών. Η πρόταση του Συλλόγου Αποφύτων Αλβαγή Εμπορικής και Επαγγελματικής Σχολής προϋποθέτει τη συγκέντρωση σεβαστού κεφαλαίου.
αυτό επιτυγχάνεται εάν εγγραφούμε στο Σύνδεσμο Γεωτεώτερων Ελλήνων όλα τα μέλη των αδελφών σωματείων. Εάν αυξηθεί η συνδρομή, σήμερα η συνδρομή του Συνδέσμου είναι αναλογικά 500 δραχμές το μήνα, δηλαδή όσο κοστίζει ένα φλιτζάνι τσάι. Εάν συγκεντρωθούν χρήματα από έκτακτες εισφορές μελών, εάν υπάρξουν γενναιόδωρες προσφορές, εάν βοηθήσουν σημαντικά οι ελληνικές κοινότητες Αλεξανδρίας και Καΐου, τότε και μέσα στα πλαίσια του καταστατικού του Συνδέσμου που προβλέπει αθλητικούς σκοπούς, διαβάζω το άρθρο 2, παράγραφος 3 του καταστατικού του Συνδέσμου, ο Σύνδεσμος Ηγητιωτών Ελλήνων διατηρεί αθλητικά τμήματα και προπονητικούς χώρους για τη φυσική και πνευματική άσκηση των μελών του, τα οποία λειτουργούν σύμφωνα με την αθλητική νομοθεσία, τις διατάξεις του καταστατικού και τον εσωτερικό κανονισμό του αθλητικού τμήματος. Να αγοραστεί τότε έκταση περίπου 10-12 στρεμάτων σε απόσταση μέχρι 25 χιλιόμετρα από το κέντρο της Αθήνας. Να δημιουργηθεί ένα μοντέρνο αθλητικό κέντρο. Η προσέλευση άλλωστε δεν θα είναι τότε δύσκολη με την αποπεράτωση του Αττικού Μετρό και την ολοκλήρωση των έργων για την Ολυμπιάδα του 2004. Ελπίζουμε ότι τότε η κυκλοφορία θα είναι πολύ ταχύτερη. Για τους μπόπιρες χρειάζεται μια παιδική χαρά. Για τις αθλητικές δραστηριότητες τώρα, να κατασκευαστούν 3 γήπεδα της φαίρεσης, τένις και ηλεκτροφωτισμό. 1 γήπεδο για εκμάθηση αρχαρίων και 2 γήπεδα για άθληση. Τα παιδιά μπορούν σύμφωνα με τους ειδικούς να αρχίσουν μαθήματα της φαίρεσης από 8 ετών. Τα έσοδα από τη χρήση των γηπέδων θα είναι μεγάλα. Ύσπαρξη ποσοστών από προπονητή αντισφαίρεση για μαθήματα σε αρχαρίους και πόλεις αθλητικών ειδών, ύσπαρξη από μέλη και επισκέπτες που θα κάνουν χρήση των γηπέδων, ύσπαρξη από χορηγούς για την τοποθέτηση αντιαλληνικών πανό με διαφημιστές με διαφημίσεις των προϊόντων τους και ύσπαρξη από διοργάνωση εσωτερικών ή τουρνουά με ελεύθερη συμμετοχή ή τουρνουά open. Ένα κλειστό γήπεδο μπάσκετ και βόλεϊ με ξύλινο παρκέ και κερκίδα. Μία πισίνα για να κάνουμε μπάνιο και η αγμάτιση κολύμβησης. Σύγχρονες εγκαταστάσεις αποδυτηρίων, ντους, ερμάρια, σάουνα και χώρος γυμναστικής με όργανα. Δημιουργία 2 ομάδων ανδρών και γυναικών γυμναστικής με επίβλεψη διπλωματούχων γυμναστών θα μας φέρουν έσοδα. Τραπέζια επί τραπέζας αντισφαίρεσης, πινκ-πονγκ, ενίσχυση της καγκιστικής ομάδος και δραστηριοποίηση του τμήματος αγωνιστικού bridge που φέρει και ένα σημαντικό οικονομικό όφελος. Εγγραφή μας στην Ελληνική Ομοσπονδία Αντισφαίρεσης. Δημιουργία παιδικής σχολής τένις. Τέτοιες σχολές συχνά γεννούν πρωταθλητές. Παράδειγμα Γιώργος Καλογλώνης. Αίθουσα εντευκτηρίου μεγάλης πολιτικότητος. Έτσι στους χορούς και τις διάφορες εκδηλώσεις θα έχουμε μεγάλη προσέλευση μελών, άρα μεγαλύτερα έσοδα. Βεβαίως θα διατίθεται και η εκθέση ζωγραφικής για γαμήλες, τελετές και πάρτι, για διαλέξεις κλπ. Θα εξακολουθήσει να εμπλουτίζεται και να λειτουργεί η πλούσια βιβλιοθήκη μας. Εστιατόριο και μπαρ θα είναι ανάλογα του συνόλου και θα ενισχύουν σημαντικά τα οικονομικά μας. Το καλοκαίρι μπάρκετ του γύρω από την πισίνα, τάβλη και σκάκι κάτω από τη σκιά κάποιου δέντρου ή συζήτηση με ουζάκι. Να λειτουργούμε και τους 12 μήνες το χρόνο. Νομίζουμε η πρότασή μας δεν είναι τόσο απλή και εύκολη, αλλά είναι ένα όραμα, είναι ένα έργο ζωή για όλους μας. Εάν μετρήσουμε την πραγματική μας δύναμη, την αιτιώτικη δύναμη και υπάρξει ισχυρή θέληση, θα βρεθεί και τρόπος. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον προαναλύσατε, τον κύριο Βραμίδη. Και για τη δική του πρόταση, βέβαια αυτά είναι συναφή, θα τα επεξεργαστεί προφανώς, ας ελπίζουμε σύντομα, κάποια επιτροπή ώστε να υπάρχει μια υλοποίηση. Και τώρα είναι η σειρά του μέλλοντος, η σειρά του απότερου μέλλοντος με τις εισηγήσεις για το μέλλον των νέων Αιγυπτιωτών, πρόταση του Συνδέσμου από τις κυρίες Μελιτοπούλου και Μιχαηλίδου. Χαιρόμαστε ιδιαίτερα που θα ακούσουμε από πολύ νέους ανθρώπους κάποιες εισηγήσεις, κάποιες ιδέες, κάποιες σκέψεις που θα βοηθήσουν ασφαλώς στο μέλλον την πορεία.
Με αυτή την ευκαιρία, με συγχωρείτε, δράτω με τις ευκαιρίες να πω ότι στην διοργάνωση του παρόντος συνεδρίου, ας το πούμε, συνέδριναν πολλοί οι νέοι του Συνδέσμου Αιγυπτιωτών, τους οποίους και συγχαίρω και ευχαριστούμε. Είδα και νέους και νέες που και χθες και σήμερα μας βοήθησαν ώστε να προσέλθουμε εδώ, και να την μιλήσουμε. Την αφήσα, πολύ ωραία. Ευχαριστώ που μας το λέτε. Και είναι πράγματι πολύ ωραίο όταν πρωτομπήκαμε εδώ και στην είσοδο, θαυμάσατε αυτό το έργο. Να είστε καλά. Έχετε το λόγο. Σεβασμιότατοι, κύριοι πρόεδροι, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Αντιπροσωπεύουμε το Τμήμα Νέων του Συνδέσμου Αιγυπτιωτών Ελλήνων, το οποίο λειτουργεί ευρίωνα τα τελευταία 6 χρόνια με νέους 15 έως 30 ετών, γόνους Ελλήνων Αιγυπτιωτών, αλλά και νέους που έχουν γεννηθεί και μεγαλώσει στην Αίγυπτο. Σε αυτή μας την προσπάθεια έχουμε δίπλα μας, ηθικά αλλά και οικονομικά, το Διοικητικό Συμβούλιο του Συνδέσμου μας, το οποίο μας παρέχει αίθουσα για τις συναντήσεις και τις δραστηριότητές μας, γιατί το Τμήμα Νέων ασχολείται με πολιτιστικές, αθλητικές και ψυχαγωγικές εκδηλώσεις και κύριο μέλημά του είναι να κρατήσει ζωντανό και να διαδώσει το ελληνικό αιγυπτιώτικο πνεύμα. Βρισκόμαστε πια στο κατόφλι της νέας χιλιετίας, εποχής των τεράστιων τεχνολογικών ανακαλύψεων, αλλά και εποχής άγχους, οργών ρυθμών ζωής και ελάχιστου ελεύθερου χρόνου. Άρα, είναι αρκετά δύσκολο να προσελκύσει κανείς νέους ανθρώπους που να ασχοληθούν με ένα σωματείο, ειδικά αν η επαφή τους με την Αίγυπτο δεν είναι δυνατή. Οι περισσότεροι νέοι δεν γνωρίζουν την πολιτιστική δράση των Ελλήνων στην Αίγυπτο, όπως του ποιητή μας Κωνσταντίνου Καβάφη και πιο μακριά του Μεγάλου Αλέξανδρου, ενώ εμείς γνωρίζουμε όσο είναι δυνατόν και θαυμάζουμε την ιστορία του ελληνισμού της Αιγύπτου και την έχουμε σαν όραμα για να προχωρήσουμε στο μέλλον. Και ακριβώς γι' αυτό ήρθαμε εδώ, για να μιλήσουμε κι εμείς, όπως άλλωστε και όλοι οι παρόντες, για το μέλλον του αιγυπτιωτισμού. Τα προβλήματά μας είναι ζωτικά και ίσως δυσεπίλητα. Ελπίζουμε όμως ότι κάποια στιγμή θα βρεθεί η λύση τους, γιατί ως νέοι δεν θέλουμε να τα βλέπουμε σαν άπιαστα όνειρα, αλλά σαν σχέδια τα οποία είναι δυνατόν να πραγματοποιηθούν. Ένα από τα ζητήματα που θέτουμε είναι η ανάγκη όλοι οι αιγυπτιώτες νέοι να είναι κάτω από μία ενιαία στέγη, έναν ενιαίο σύνδεσμο, όπως είμαστε εμείς, το Τμήμα Νέων του Συνδέσμου Αιγυπτιωτών Ελλήνων. Δεν μας συνδέουν ίδιες αναμνήσεις. Δεν έχουμε αποφοιτήσει από το ίδιο σχολείο και δεν έχουμε ζήσει στην ίδια πόλη. Απλά, οι γονείς μας κατάγονται από την ίδια χώρα. Δεν έχουμε κόντρες και διαξυφισμούς και το μόνο κοινό μας σημείο είναι η ανατροφή που μας έδωσαν οι αιγυπτιώτες γονείς μας, αλλά και η αγάπη μας προς την υλοχώρα. Γι' αυτό, η προσπάθειά μας θα στεφθεί με απόλυτη επιτυχία μόνο αν όλοι εσείς, όλα τα σωματεία, συσπηρωθούν γύρω από ένα σύνδεσμο, το Σύνδεσμο Αιγυπτιωτών Ελλήνων. Όλοι μαζί να διαδώσουμε πως υπάρχουμε. Όλοι εσείς πρέπει να φέρετε τα παιδιά σας, τα ανήψια σας, τα αδέρφια μας, εδώ, στο σύνδεσμό μας, για να γνωρίσουμε όλη την Αίγυπτό μας, αλλά και για να συνεχίσουμε ό,τι μας άφησαν οι παλιότεροι. Ο Σύνδεσμος Αιγυπτιωτών Ελλήνων έχει εγγεγραμμένα νέα μέλη κάτω των 30 ετών, περίπου 150. Πιστεύουμε ότι οι νέοι Αιγυπτιώτες είναι διπλάσιοι ή και ακόμα περισσότεροι, αλλά δεν μπορούμε να επικοινωνήσουμε μαζί τους. Ζητούμε από όλα τα αιγυπτιώτικα σωματεία να μας βοηθήσουν να βρούμε όλους τους νέους Αιγυπτιώτες και το τονίζουμε Αιγυπτιώτες για να γραφτούν μέλη του συνδέσμου μας και στη συνέχεια του Τμήματος Νέων για να προσπαθήσουμε όλοι μαζί για κάτι καλύτερο. Για να προσελκύσουμε νέα άτομα χρειαζόμαστε και ένα καλύτερο χώρο. Ένα χώρο που θα ταιριάζει τις μοντέρνες αντιλήψεις των νέων και τα νεανικά τους πετάγματα. Θα πρέπει να είναι χώρος ζεστός και φιλικός, λειτουργικός και για το χειμώνα, αλλά και για το καλοκαίρι, που θα μας δένει με τη θαρπορή του και μαζί του και μεταξύ μας. Να παρέχει ηλεκτρονικούς υπολογιστές με σύνδεση στο ίντερνετ, για να ικανοποιεί τις πνευματικές ανησυχίες και το φιλοπερίεργο της νεότητας, αλλά και για να μπορούμε να επικοινωνούμε με άλλα αιγυπτιωτόπουλα σε όλο τον κόσμο.
να διαθέτει ο χώρος γήπεδα μπάσκετ και ποδοσφαίρου, όπως στην Αθλητική Ένωση της Αλεξάνδρειας, και να διοργανώνονται αγώνες και να βρίσκει δημιουργική διέξοδο η νεανική μας ορμή. Να υπάρχουν ακόμη αίθουσες για πολιτιστικές εκδηλώσεις, για διαλέξεις, για εκθέσεις, για σεμινάρια σε θέματα επαγγελματικής αποκατάστασης, αλλά και αίθουσα για θεατρικές παραστάσεις και προβολές ταινιών, ώστε να μπορούμε να εκφράζουμε τις καλλιτεχνικές μας τάσεις. Καλό θα ήταν να υπάρχει ακόμα κάποιος χώρος, ειδικά διαμορφωμένος, για μικρά παιδιά. Αν καταφέρουμε να έχουμε κοντά μας τις μικρές ηλικίες και να μεγαλώνουν μέσα στο σύνδεσμο εκδηλωτών Ελλήνων, έχουμε βάλει ήδη το πρώτο λιθαράκι στην πυραμίδα που ονειρευόμαστε να χτίσουμε και πιστεύουμε ότι θα το πετύχουμε. Θέλαμε να επιτευχθεί στο άμεσο μέλλον είναι να έχουμε καλύτερη και συχνότερη επαφή με νέους που μένουν μόνοι μας στην Ηλιόλουστη Αίγυπτο. Έχουμε ήδη αρχίσει κάποιες προσπάθειες με νέους από την Αλεξάνδρεια και συγκεκριμένα με το Σύλλογο Ελλήνων Φοιτητών Αλεξανδρίας. Δυστυχώς, με νέους από το Κάιρο και τις άλλες πόλεις δεν έχουμε επαφές, διότι δεν είναι οργανωμένοι ακόμη σε σύλλογο. Πιστεύουμε ότι η επαφή με παιδιά που έχουν γεννηθεί και εξακολουθούν να ζουν στην Αίγυπτο είναι πολύ θετική για μας και θα φέρει καλύτερα αποτελέσματα στο μέλλον. Ίσως να είναι και ο συνδετικός κρίκος για να έχουμε κίνητρο να επισκεφτόμαστε συχνότερα την υλοχώρα και να χτίσουμε μια ουσιαστική σχέση με τους εκεί Έλληνες. Έχουμε την άποψη ότι όσο συχνότερα επισκεφτόμαστε μια χώρα που στην προκειμένη περίπτωση είναι η Αίγυπτος, τόσο πιο πολύ την αγαπάμε. Προτείνουμε λοιπόν όλες οι ελληνικές κοινότητες που βρίσκονται στην Αίγυπτο να συνεργαστούν με το Τμήμα Νέων του Συνδέσμου Αιγυπτιωτών Ελλήνων, προσφέροντας όσο πιο συχνά γίνεται φιλοξενία στους Έλληνες Αιγυπτιώτες στους χώρους που διαθέτουν. Θα είναι πολύ καλό να διοργανώνονται από κοινού εκδρομές, ώστε να επισκεπτόμαστε εμείς την Αίγυπτο και οι εκεί συμπατριώτες μας νέοι την Ελλάδα, για να υπάρξει έτσι μια πιο στενή και δημιουργική επικοινωνία. Χρέος μας είναι να γνωρίσουμε από κοντά τους τόπους που σφράγισαν την ελληνική ιστορία της Αιγύπτου, αν θέλουμε να λεγόμαστε νέοι Αιγυπτιώτες. Να νιώσουμε ότι ακόμα και τώρα, έπειτα από τόσα χρόνια που υπάρχουν ελληνικές παροικίες στη χώρα του Νείλου, το ελληνικό στοιχείο είναι ζωντανό και πρέπει να παραμείνει έτσι στην καθημερινή ζωή της Αιγύπτου. Μέσα από αυτές τις επισκέψεις, όλοι θα έρθουν πιο κοντά με την Αίγυπτο, τους ανθρώπους της και την κουλτούρα τους. Θα καταφέρουν να δουν πού μεγάλωσαν οι γονείς τους, που έζησαν τα παιδικά και εφηβικά τους χρόνια, θα επισκεφτούν τα σχολεία τους, τα σπίτια τους. Και θα δουν έτσι με τα δικά τους μάτια όλα όσα έβλεπαν μέσα από τις ιστορίες των γονιών και των παππούδων τους. Ένα δυνατό κίνητρο για να υλοποιηθούν όλα αυτά που οραματιζόμαστε στο προσεχές μέλλον είναι η δημιουργία του Κέντρου Μεταπτυχιακών Σπουδών Μέγας Αλέξανδρος, που θα μας δώσει τη δυνατότητα με μεταπτυχιακές σπουδές με αυτόν τον τρόπο θα αξιοποιηθούν τα μεγαλόπρεπα κτίρια, τα οποία μπορούν να φιλοξενήσουν αρκετούς νέους. Όλα αυτά τα εγκατελειμμένα λαμπρά υποδομήματα θα ξαναζωντανέψουν για να μπορέσουν να μορφωθούν εκεί οι νεότερες γενιές. Η πόλη του Αλέξανδρου θα γίνει το κέντρο του κόσμου, αφού πολλά Ελληνόπουλα από όλες τις χώρες θα έχουν τη δυνατότητα να σπουδάσουν σε αυτήν. Μην ξεχνάμε πως θα ξαναλειτουργήσει με όλη την έγκλη η βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας, εκεί που ήταν και η περίφημη τότε Αλεξανδρινή Βιβλιοθήκη. Θα εκμάσουν ξανά οι τέχνες και τα γράμματα όπως γινόταν τα προηγούμενα χρόνια. Με λίγα λόγια, θα εκμάσει ο ελληνισμός της Αιγύπτου και οι ελληνικές παροικίες θα θυμίζουν για άλλη μια φορά Ελλάδα. Ο Σύνδεσμος όμως των Αιγυπτιωτών Ελλήνων, όπως ήδη γνωρίζετε, είναι και φιλανθρωπικό σωματείο και βοηθάει τους άπορους Αιγυπτιώτες που ζουν στην Ελλάδα. Στο παρελθόν είχαν γίνει κάποιες προσπάθειες να χτιστεί ένα γυροκομείο που θα φιλοξενούσε όλους τους απόρους. Αυτό τελικά δεν επιτεύχθηκε για διάφορους λόγους. Ίσως θα ήταν καλό να το ξανασκεφτούμε, έτσι ώστε να βοηθήσουμε τους συμπατριώτες μας, οι οποίοι στην πλειοψηφία τους είναι ηλικιωμένοι και αδύναμοι. Όλα αυτά που ακούσατε, οι σκέψεις μας, οι προβληματισμοί μας, οι προτάσεις μας, ίσως σας δίνουν την εντύπωση ότι φοβόμαστε πως όσους περνούν τα χρόνια, τα αιγυπτιώτικα σωματεία στην Ελλάδα θα λιγοστεύουν μέχρι την ολοκληρωτική εξαφάνισή τους. Και σε όλους μας βέβαια έχει περάσει η σκέψη ότι ο σύνδεσμός μας ίσως χαθεί στο μέλλον. Γι' αυτό όμως είμαστε εδώ, για να υποσχεθούμε ότι όλοι εμείς οι νέοι θα συνεχίσουμε τη δική σας πορεία. Δεν ελπίζουμε απλώς, είμαστε σίγουροι ότι θα αποκριθούμε στις απαιτήσεις σας. Στις νεανικές μας καρδιές
Υπάρχει αγάπη για την Αίγυπτο, κουράγιο και δύναμη για να αγωνιστούμε. Σταθείτε πλάι μας. Βοηθήστε μας με την πείρα και την κοινή αγάπη μας για την όμορφη Νιλοχώρα που σας αγκάλιασε χρόνια αμέτρητα μαζί με τα γνήσια παιδιά της, τους ευγενικούς και τόσους φιλικούς τους Έλληνες Αιγυπτίους, και τότε να είστε σίγουροι ότι ο ελληνισμός της Αιγύπτου δεν θα σβήσει ποτέ, αλλά αντίθετα θα μεγαλουργεί σε κάθε γωνιά της γης. Ευχαριστούμε πολύ. Τι μπορεί να πει κανείς ύστερα από τα τόσα όμορφα όνειρα έτσι όπως εκφράστηκαν και να υποσχεθεί να μην μείνουμε μόνο σε κάποιες ευχές που θα κάνουμε αυτό το σπουδαίο. Οι νέοι μας πλέον έχουν συνειδητοποιήσει κάτι που ίσως πιο παλιά το σύνδεσμο δεν υπήρχε, συγχαίρω το σύνδεσμο που κατάφερε κάτι το οποίο πιο παλιά δεν υπήρχε, το ομολογούμε. Επομένως, έχουμε αυτή τη νέα εξέλιξη, είναι πάρα πολύ ελπιδοφόρα και πάλι εύχομαι το καλύτερο. Νομίζω ότι αυτά τα τρία θέματα είναι μια ενότητα, δηλαδή το σπίτι, ύστερα η νέα έδρα κτλ. Και οι άλλες προτάσεις των νέων που ύστερα θα μας απασχολήσουν στη συζήτηση και θα γίνουν και παρεμβάσεις και συζητήσεις. Πάμε τώρα στον κύριο Σουνίτη, ο οποίος θα μας μιλήσει για αναζήτηση πρακτικών μεθόδων για την εφαρμογή των αποφάσεων της Διμερίδας, προτάσεις δεσμεύσεις. Είναι στέλεχος βασικό ο κύριος Σουνίτης του Συλλόγου Αιγυπτιωτών Ελλήνων Σουέζ και Πορτεοφίκ και εκείνος γνωστός για τη δραστηριότητά του, και τώρα θα μας προτείνει ίσως κάποιες μεθόδους για την εφαρμογή, αυτό βέβαια το σημείο που λέμε, το δύσκολο, να μην είναι τα λόγια μόνο λόγια, αλλά που ζητάει και τη συνεργασία όλων μας για αυτή την υλοποίηση των σχεδίων και των προτάσεων. Κύριε Σουνίτη, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ. Καταρχήν να πω ότι συγκινήθηκα από τις νεαρές κοπέλες, όπως όλοι μας, και το αποδείξαμε με το χειροκρότημα. Είναι ευτύχημα ότι έχουμε τέτοιους νέους, και τον λέω με πολύ υπερηφάνεια, σαν Αιγυπτιώτης. Σεβασμιότατη, κύριε Πρέσβη, κύριε Πρόεδρε της Διμερίδος, κύριε Πρόεδρε του ΣΑΕ, κυρίες και κύριοι. Καταρχήν, θέλουμε να συγχαρούμε τον πρόεδρο του ΣΑΕ, κύριο Φίλιππα Κοσένα, για την πρωτοβουλία που είχε να διοργανώσει τη διημερίδα αυτή, η οποία φαίνεται να είναι επιτυχής, και όσους εργάστηκαν για την καλή, για την πολύ καλή οργάνωσή της. Ο Σύλλογος των Αιγυπτιωτών Ελλήνων Σουέζ και Πορτεοφίκ συμμετέχει σε αυτή τη διημερίδα με την πεποίθηση ότι μπορεί και πρέπει να συμβάλλει εις τον όχι και τόσο εύκολο στόχο του τι δηλαδή πρέπει να κάνουμε όλοι εμείς οι Αιγυπτιώτες, ενδεχομένως εντός και εκτός Ελλάδος, ώστε να εξασφαλίσουμε κατά το δυνατόν το μέλλον του Αιγυπτιωτισμού. Τα θέματα και το περιεχόμενο των ομιλητών που προηγήθηκαν ήταν πράγματι ενδιαφέροντα και καλύπτουν στο μεγαλύτερο ποσοστό το φάσμα των προβληματισμών που πρέπει να αντιμετωπιστούν σήμερα. Μένει λοιπόν να δούμε από εδώ και στο εξής πώς θα αξιολογηθούν αυτοί οι προβληματισμοί, παύλα προτάσεις. Πώς θα ιεραρχηθούν και πώς θα γίνουν πράξη με απλές και όχι πολύπλοκες μεθόδους και διαδικασίες, και αυτό ακριβώς είναι το ουσιαστικό νόημα του θέματος της ομιλίας μας. Να θέσουμε δηλαδή έναν ακόμη προβληματισμό.
παρατηρήσαμε με προσοχή όλους τους ομιλητές και με ιδιαίτερη ευχαρίστηση διαπιστώνουμε ένα κοινό σημείο όλων των ομιλητών που εμπεριέχει, ανεξαρτήτως του θέματός τους, την αγωνία τους και την ειλικρινή πρόθεσή τους να βοηθήσουν και να εργαστούν για την ανάδειξη και την προβολή του μέλλοντος του Αιγυπτιωτισμού. Αυτό δεν μας εξέπληξε, διότι ακριβώς είναι η συμπεριφορά που διδαχτήκαμε από τους γονείς μας στην όμορφη και δίκαιη κοινωνία που μεγαλώσαμε, στη δεύτερη πατρίδα μας, και που εν πάση περιπτώσει η συμπεριφορά αυτή χαρακτηρίζει τους Αιγυπτιώτες. Αυτό που λέμε, το πιστεύουμε, ότι πιστεύουμε ότι είναι η αλήθεια και δεν έχει καθόλου και κανένα ίχνος αυταρέσκειας. Άλλωστε, μία επίσκεψη στην έκθεση με την επίκαιρη ημερομηνία που διοργανώνεται από το Δήμο Αθηναίων με θέμα «Οι Έλληνες της Αιγύπτου», όπου παρουσιάζεται πολύ καλά το μοναδικό έργο των προγόνων μας, όπως γλαφυρά το ανέλησαν όλοι οι προηγούμενοι ομιλητές, με την πλούσια και μοναδική προσφορά τους προς την πολυεθνική κοινωνία της Αιγύπτου, επιβεβαιώνει αυτά που είπαμε προηγουμένως. Η έκθεση αυτή είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να παροτρύνουμε τα παιδιά μας, τους φίλους μας, που δεν είναι ανάγκη να είναι Αιγυπτιώτες, να την επισκεφθούν και να εμπεδώσουν μέσα τους όσα είναι σίγουρο ότι εμείς τους λέγαμε τόσα χρόνια για την όμορφη ζωή που ζήσαμε στην Αίγυπτο. Εγώ, παραδείγματος χάρη, όταν με ρωτούσαν πώς έζησα τα παιδικά μου χρόνια, οι μόνες λέξεις που έλεγα και με εξέφραζαν απόλυτα ήταν σαν ένα παραμύθι. Υπάρχει ακόμα χρόνος μέχρι τις 28 Φεβρουαρίου αυτού του μήνα που διαρκεί η έκθεση να πείσουμε τα παιδιά μας να την επισκεφθούν και είναι σίγουρο ότι έχουν να μάθουν πολλά και ενδιαφέροντα, αλλά και εμείς να αποκτήσουμε καινούριους φίλους που τόσο πολύ χρειαζόμαστε. Στο σημείο αυτό θα μου επιτρέψετε να αναφερθούμε στο σοβαρότερο κατά τη γνώμη μας πρόβλημα που αντιμετωπίζουν σήμερα τα αιγυπτιώτικα σωματεία στην Ελλάδα, στην πατρίδα μας, και ιδιαίτερα ο ΣΑΕ, που είναι ο πολύ μικρός αριθμός των εγγεγραμμένων μελών σε σύγκριση με τους αιγυπτιώτες που ζουν στην Αθήνα. Είναι ένα θέμα που το είπανε και σχεδόν όλοι οι προηγούμενοι ομιλητές. Δεν επιτρέπεται κατά τη γνώμη μας να λέγεται ότι σήμερα στην Αθήνα ζουν 50 έως 60.000 Αιγυπτιώτες, κατά άλλους περισσότερους, και τα εγγεγραμμένα μέλη του ΣΕΕ να είναι περίπου 5.000, όπως ακούσαμε πριν τον κύριο Πίσκο, πιστεύουμε ότι τα νούμερα του είναι αληθή, μαζί δε με όλα τα άλλα αιγυπτιώτικα σωματεία, 16 τον αριθμό, να είναι περίπου 15.000. Αντιλαμβανόμαστε όλοι, νομίζω, πόσο πιο καλά θα αντιμετωπίζαμε τα προβλήματά μας αν, παραδείγματος χάρη, τα μέλη του ΣΑΕ σήμερα, αντί για 5, ήταν 20.000. Αγαπητέ κύριε Πρόεδρε του ΣΑΕ, πιστεύουμε ότι το θέμα αυτό πρέπει να τύχει της αμέσου προτεραιότητός σας και το οποίο για να προχωρήσει ο μόνος ίσος τρόπος είναι η μεθοδευμένη συνεργασία με τα άλλα σωματεία, συνεργασία στην οποία θα πρέπει στις όποιες αποφάσεις ληφθούν να υπάρξουν δεσμεύσεις από όλα τα μέρη για την υλοποίησή τους και για να μην μένουμε μόνο στα λόγια. Είναι βέβαιο ότι εφόσον ο στόχος αφορά τους Αιγυπτιώτες στο σύνολό τους, ΣΑΕ και σωματεία οφείλουν οπωσδήποτε να βρουν κοινά σημεία συνεργασίας, έστω και με σταδιακά βήματα, απαραίτητα όμως για την πραγματοποίηση του στόχου που θέλουμε να λέμε του μέλλον του Αιγυπτιωτισμού. Οι Αιγυπτιώτες του εξωτερικού δεν πρέπει να μείνουν αμέτωχοι στην προσπάθεια αυτή και είναι βέβαιο ότι και θέλουν και μπορούν να προσφέρουν. Για το μέλλον του Αιγυπτιωτισμού πρέπει να υπάρχει χώρος για όλους μας.
κάθε ιδέα, κάθε πρόταση, εφόσον μπορεί να γίνει πράξη, οφείλουμε να την εξετάσουμε. Όσα παραπάνω εκθέσαμε, σίγουρα δεν είναι εύκολο να πραγματοποιηθούν και μάλιστα σε σύντομο χρονικό διάστημα. Όταν πρέπει πρώτα να αλλάξουμε λίγο τη σημερινή μας νοοτροπία, που όλοι την ορίζουμε και η οποία δεν βοηθάει πολύ τους στόχους που επιδιώκουμε. Είμαστε όμως αισιόδοξοι, αφού όλοι συμφωνούμε ότι η ιστορία και το έργο των Ελλήνων της Αιγύπτου πρέπει να διατηρηθεί, πρέπει να έχει μέλλον. Και αυτό και το γνωρίζουμε και το θέλουμε, γιατί στο κάτω-κάτω της γραφής, μακροπρόθεσμα, είναι προς το πραγματικό συμφέρον όλων των Αιγυπτιωτών και έτσι μόνο πρέπει να το δούμε. Δεν μένει λοιπόν παρά να το αποδείξουμε και στην πράξη. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Σουλίκη και βέβαια χρειάζεται εδώ αρετή και τόλμη, έτσι, πολύ έργο και εσείς ασφαλώς θα συμβάλλετε. Βλέπω και η δική σας ανακοίνωση είναι στην ενότητα των πιο πάνω προτάσεων. Νομίζω ότι στην αίθουσά μας βρίσκεται ο Υπουργός κ. Μάρτης, τον οποίο θα παρακαλούσα να έρθει, να μας κάνει την τιμή να έρθει πιο κοντά. Ήδη μας κάνει την τιμή να παρευρίσκεται ο συνέδριό μας, ένας πραγματικά πλήρως του ελληνικού Αιγύπτου. Όταν στα προηγούμενα συνέδρια που παρευρισκόταν, θυμάμαι μου είχε πει ότι είχε υπηρετήσει στη Μέση Ανατολή στα χρόνια εκείνα τα δύσκολα. Καλωσορίσατε, κύριε. Ο πρόεδρος του Συνδέσμου, του μεγαλύτερου σωματείου, αν μου επιτραπεί να το πω, ο κύριος Κοσένας, θα μας κάνει κάποιες προτάσεις για το επόμενο μεγάλο βήμα. Η σύγκληση του Τρίτου Παγκοσμίου Συνεδρίου Αιγυπτιωτών το 2001 σαν μια συνολική πρόταση, εισήγηση προς εμάς εδώ όλους τους συνέδρους. Κύριε Πρόεδρε, έχετε τον λόγο. Σεβασμιότατε, κύριε Υπουργέ, κύριε Πρόσωπο των Κοινοτήτων, κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι. Πιστεύω ότι φτάνοντας στο τέλος αυτής της τόσο σημαντικής διημερίδας για το μέλλον του Αιγυπτιωτισμού, μπορούμε να πούμε ότι μέσα από το διάλογο που έγινε θα μπορέσουμε να βγάλουμε εκείνα τα συμπεράσματα που αν τα δρομολογήσουμε με σαφήνεια και σοβαρότητα θα συνεχίσουμε να υπάρχουν. Θα συνεχίσουν οι επόμενες γενιές, τα παιδιά και τα εγγόνια μας, την ιστορία που έγραψαν οι δικοί μας πατεράδες και παππούδες σε δύσκολα χρόνια και κάτω από πολύ αντίξωρες συνθήκες. Δεν θα σας καθυστερήσω με αναλύσεις. Θα αναφερθώ όμως στο Τρίτο Παγκόσμιο Συνέδριό μας, που σίγουρα είναι η κορυφαία συνάντηση των Αιγυπτιωτών Ελλήνων ανά τον κόσμο και που προτείνεται να διεξαχθεί του χρόνου, δηλαδή το 2001. Το συνέδριο, που σίγουρα αποτελεί σταθμό στην ιστορία μας, θα δώσει τη δυνατότητα αλλά και την ευκαιρία στους απανταχού Έλληνες να επικυρώσουν τα πορίσματα αυτής της ημερίδας, αλλά και να προσθέσουν κάτι που θα πηγάζει μέσα από τις δικές τους εμπειρίες και από τη δική τους καθημερινότητα. Φίλες και φίλοι, πρέπει εμείς εδώ να σκεφτούμε αν θα υλοποιηθεί η πρόταση του προηγούμενου Δευτέρου Παγκοσμίου Συνεδρίου που εξέφραζε την ελπίδα, γιατί δεν ήταν απόφαση, ήταν πρόταση, να γίνει η επόμενη συνάντησή μας στην Αίγυπτο. Ή εάν θα ήταν καλύτερα, λόγω χρόνου και εποχών, να γίνει και πάλι στην πατρίδα, ικανοποιώντας την παράκτηση των Αιγυπτιωτικών φορέων της Αυστραλίας, του Καναδά και της Αμερικής, που θέλουν να συνδυάσουν την παρουσία τους στο συνέδριο με τις διακοπές τους στην Ελλάδα. Μακάρι να γινόταν στην Αίγυπτο και θα το προσπαθήσουμε, αλλά από πρακτική που υπάρχει από τα δύο προηγούμενα συνέδρια, τα σωματεία, τα αδερφά σωματεία του εξωτερικού
δεν αποδέχονται άλλο μήνα παρά καλοκαίρι. Έτσι, η καταλληλότερη εποχή για το συνέδριο στην Ελλάδα και με βάση τις πρακτικές των δύο προηγούμενων συνεδρίων είναι ο μήνας Ιούλιος. Εν αντιθέσει, με το αν θα γίνει το συνέδριο στην Αίγυπτο, η καταλληλότερη εποχή είναι οι μήνες Απρίλιος, Μάιος ή Οκτώβριος. Και Σεπτέμβριος. Απλώς ο Σεπτέμβριος είναι ακριβώς μετά το καλοκαίρι και θα υπάρχει για μια... Βέβαια, είναι ένα αίτημα που πρέπει να λάβουμε σοβαρό υπόψη. Προτείνω λοιπόν την απόφαση για τον τόπο διεξαγωγής του συνεδρίου να τη λάβουμε στη Γενική Συνέδρια του Συνδέσμου στις 2 Απριλίου. Αλλά μέχρι τότε να μας έχετε καταθέσει τις προτάσεις, τις σκέψεις και τις ιδέες σας. Επίσης, εμείς σαν σύνδεσμος θα έρθουμε σε επαφή με τα αδερφά σωματείων του εξωτερικού, θα τους μεταβιβάσουμε τις προτάσεις μας και θα έχουμε μια απάντηση που και εμείς θα σας ενημερώσουμε άμεσα. Επίσης, θα πρέπει να ενημερώσουμε και τον πνευματικό μας ηγέτη, τον πατριάρχη μας κύριο Πέτρο, και να τον παρακαλέσουμε να θέσει το τρίτο παγκόσμιο συνέδριο υπό την αιγίδα του. Πιστεύω ότι θα το αποδεχθεί. Σίγουρα, η παρουσία του πατριάρχη μας στο συνέδριο αποτελεί και το επισφράγισμα της παρουσίας του έργου μας παγκοσμίως. Επίσης, θα ήθελα να προτείνω τη δημιουργία μιας οργανωτικής επιτροπής για το συνέδριο, πάντα λέμε, ολιγομελούς, για να μπορεί να κινείται ευέλικτα, αλλά αντιπροσωπευτικής όλων των αιγυπτιώτικων φορέων, ανεξάρτητα αν το οργανώνει ο σύνδεσμος, η οποία θα αποτελείται από ένα εκπρόσωπο της κοινότητας Αλεξανδρίας, ένα εκπρόσωπο της κοινότητας Καΐρου, τέσσερις εκπροσώπους των αδερφών σωματείων, οι οποίοι θα βοηθήσουν το σύνδεσμο να διοργανώσουμε αυτό το παγκόσμιο συνέδριο. Γιατί κάθε φορά ο σύνδεσμος το αναλάβανε μόνο τους. Τώρα θα σας θέλουμε δίπλα μας. Να μας βοηθήσετε για να πετύχει καλύτερα. Ανοίγουμε τις πόρτες, κύριε Βαντή, και είμαστε ανοιχτοί σε όλα. Για την καλύτερη οργάνωση του συνεδρίου, επίσης προτείνω να απευθυνθούμε σε οργανωμένα γραφεία διεξαγωγής συνεδρίων για να έχουμε άρτια υποστήριξη και σωστή προβολή. Το συνέδριο μπορεί να γίνεται για μας, αλλά έχουμε την ανάγκη της προβολής του έργου και της παρουσίας μας. Βέβαια, θα επιμένω σε ένα πράγμα. Όλες αυτές οι σκέψεις και προτάσεις μου θα πρέπει να γίνουν κάτω από πλήρη διαφάνεια. Διαφάνεια στις κινήσεις μας, διαφάνεια στις πράξεις μας, διαφάνεια στο έργο μας. Φίλες και φίλοι, κλείνοντας, θα ήθελα για άλλη μια φορά να ευχαριστήσω τον πνευματικό μας ηγέτη, τον πατριάρχη μας, κύριο Πέτρο, τον εκπρόσωπό του στην Αθήνα, τον σεβασμιότατο τον Άγιο Καρθαγένης, που πραγματικά είναι πάντα δίπλα στο σύνδεσμο, τον Άγιο Ζυμπάκο που ήρθε ειδικά από το Χαράρε για την εισήγησή του, τα αιγυπτιώτικα σωματεία, τους εκλεκτούς εισηγητές, όσους με την παρέμβαση δώσανε μια ζωντάνια και το δικό τους στίγμα και όλους εσάς για την παρουσία σας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τη Μαρία Μιχαηλίδου, τη νέα κοπέλα η οποία συνέβαλε και έκανε αυτή την ωραία αφίσα, το πανό, την αφίσα της Διμερίδας. Και εύχομαι και στο μέλλον να μας βοηθάει στην προσπάθειά μας. Ένα ξεχωριστό και μεγάλο ευχαριστώ θα ήθελα να εκφράσω στον εκλεκτό φίλο, τον Αιγυπτιώτη Ευθύμιο Σουλογιάννη, για την αποδοχή της Προεδρίας της Διμερίδας. Και να του εκφράσω δημόσια την αγάπη και την εκτίμηση τόσο τη δική μου, όσο και τη μεγάλη οικογένεια των Αιγυπτιωτών. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ τον φίλτατο Φίλιππο και προσωπικά, αλλά και εκ μέρους όλων για την
ωραία του εισήγηση που περιμέναμε από καιρό και πάλι να ευχηθούμε να υλοποιηθεί αυτό. Πάρτε εσείς την απόφαση και από εκεί και πέρα βλέπουμε πώς θα προχωρήσουν τα πράγματα. Κυρίες και κύριοι, φτάσαμε στο τέλος των εισηγήσεων. Μην τρομάζετε, είναι 8 παρα 20 μέχρι τις 9 παρα 4. Έχουμε μία ώρα για τις παρεμβάσεις πρώτα και ύστερα για την συζήτηση. Ήδη έχουν ζητήσει ο κύριος Ράσιος, η κυρία Τρίμη, ο κύριος Κυρίτσης, ο κύριος Τερχαντζάκης, ο κύριος Τσιπτικλής να παρέμβουν, ο κύριος Βαδής, ο κύριος Φλωρεντής, ο κύριος Σπέτσιος, ο κύριος Μενής, Οικονομάκη, ο κύριος Λάζος, ο Γιάννης ο Κοσένας, και τι άλλο που λέτε, ο κύριος Μάλιστα, κύριος Λάζος. Καλά, αν είναι να απαντήσετε στη συζήτηση, αυτά θα γίνει, όχι παρέμβαση, καταλάβετε τι διάκριση κάνουμε. Υπάρχει άλλος για παρεμβάσεις, ο κύριος Κοσένας, ο κύριος. Καλά, πάλι στην καράχα στη συζήτηση αυτό δηλαδή. Προηγουμένως επιτρέψτε μου όμως να δώσω το λόγο στον Χάρη τον Τζάλα. Ο κύριος Τζάλας είναι ο Αιγυπτιώτης ειδικός για τα ναυπηγικά θέματα, αλλά προηγουμένως με συγχωρείτε, βλέπω τον κύριο Γιάννη Εμμύρη να προσέρχεται στο συνέδριό μας. Καλώς ορίσατε, κύριε Εμμύρη. Ο κύριος Εμμύρης, και τη σύζυγό του, εκπροσωπεί τον Δήμαρχο Αθηναίων, τον κύριο Αβραμόπουλο, που ο μεν Δήμαρχος είχε την έμπνευση της έκθεσης αυτής της μεγάλης που χαρήκαμε και θα χαρούμε ακόμη ένα μήνα και ελπίζω, αν υπάρχει τρόπος να προωθηθεί και στην Αίγυπτο αυτή η έκθεση, δεν ξέρω τι θα γίνει. Αλλά ο ίδιος ο κύριος Εμμύρης είναι αυτός που υλοποίησε αυτή την επιθυμία του Δημάρχου και η ψυχή του συνεδρίου πράγματι και μας παρουσίασε όλο αυτό το σπουδαίο έργο, υπόρροντας μάλιστα, επιμελούμενος μάλιστα και ένα σπουδαίο κατάλογο του συνεδρίου που ασφαλώς θα έχετε πάρει, όσοι τσέκτες, με συγχωρείτε, όσοι δεν έχετε πάρει θα το προμηθευτείτε, ελπίζω. Και ιδιαιτέρως και εγώ τον ευχαριστώ διότι έκανε την πρόταση να δημοσιευθούν δύο συγγράμματα, το ένα του Γιάννη Χατζηπότη υπό την αιγίδα του Δήμου και το άλλο το δικό μου για τη θέση του Αγίου στην Μέγκυρο. Ο κ. Εμμύρης είναι γόνος της οικογένειας Εμμύρη, έτσι, πριγκιπική οικογένεια δεν είναι, Εμμύρης. Κορτσάιτ, μου έχουν πει όμως ότι υπάρχουν παρακλάδια και αλλού και στο Κάιρο και στην Αλεξάνδρεια. Είστε επομένως πανεγυπτιώτης, κύριε Εμμύρη. Δεν μένει όμως παρά να επισκεφτείτε την Αίγυπτο, διότι από ό,τι μου έχετε πει δεν έχετε πάει ποτέ. Τέτοια παράληψη, τέτοιο αυτό είναι. Δεν θα σας αφήσουμε, πρώτο Θεός, αυτό το χρόνο θα είστε μαζί μας. Τα πολλά ταξίδια που πηγαίνουμε το έχουμε κάνει αθηναφάλιρο. Λοιπόν, λέγαμε για τον φίλο μας τον Χάρη τον Τζάλα, ο οποίος είναι ειδικευμένος σε θέματα ιστορίας ναυπηγικής από την αρχαιότητα κτλ. Διδάκτορ και που αυτή τη στιγμή, ύστερα από προσπάθειες κάποιων χρόνων, μαζί με επιτελείο κάνει ενάλλειες ανασκαφές στην Αλεξάνδρεια. Έχει λάβει άδεια από την Αιγυπτιακή πλευρά, σαν πρόεδρος δύο σωματείων, το ένα είναι μάλιστα για την Αλεξάνδρεια, την Αρχαία και τη Μεσαιωνική, ελληνικά σωματεία. Έχει λάβει άδεια και συνεχίζει ένα έργο που άρχισαν πιο παλιά οι Γάλλοι των εναλλείων ανασκαφών στην Αίγυπτο. Ο κ. Τζάλας έχει ένα επιτελείο σπουδαίο αρχαιολόγων και διτών και άλλων τεχνικών, θα λέγαμε. Χρησιμοποιεί μηχανήματα τέλεια, τέλειας τεχνολογίας,
και ήδη έχει κάνει δύο ή τρεις αποστολές επιστημονικές συνεργαζόμενες, μάλιστα και με το Πανεπιστήμιο των Πατρών και με άλλους φορείς πανεπιστημιακούς, και σύντομα θα ξαναπάει πάλι στην Αλεξάνδρεια να συνεχίσει το έργο του. Θα θέλατε, κύριε Τζάλα, να μας πείτε κάποια πολύ έτσι σύντομα για αυτό το έργο σας, το οποίο γνωρίζουμε και από δημοσιεύματα και τα λοιπά, αλλά νομίζω υπάρχουν και κάποιοι που δεν το ξέρουν, να σας ακούσουμε. Καλησπέρα σας. Είμαι τελείως ανέτοιμος και συγκινημένος από το χώρο με τόσους συμπατριώτες, γιατί Αλεξανδρινός είμαι κι εγώ. Σεβασμιότατη, κύριε Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ. Για μένα οι δραστηριότητες των σωματείων των ηγετιωτών στην Ελλάδα και στον υπόλοιπο κόσμο πρέπει να τείνουν να βοηθήσουν τους Έλληνες, αυτούς τους λίγους που έχουν απομείνει ακόμα στην Αίγυπτο. Έτσι εγώ το νιώθω. Έφυγα το 1956 από την Αλεξάνδρεια και με τύψεις για την απουσία μου γύρισα μετά από... γύρισα τα τελευταία 5-6 χρόνια όταν ίδρυσα το Ινστιτούτο Μελετών Αρχαίας και Μεσαιωνικής Αλεξάνδρειας. Το Ινστιτούτο αυτό ιδρύθηκε γιατί εμείς οι Έλληνες, με μία μακρότατη ιστορία στην Αλεξάνδρεια, επί 1000 χρόνια από την ίδρυση, η ελληνική γλώσσα ήταν η επίσημη γλώσσα στην Αλεξάνδρεια, έχουμε όχι μόνο το δικαίωμα να σταθούμε δίπλα στις αρχαιολογικές αποστολές των Πολωνών, των Γάλλων και των Αμερικανών, αλλά έχουμε και κάποια υποχρέωση. Ξεκινήσαμε πολύ καλά, πήραμε την άδεια για μια πολύ μεγάλη περιοχή, 27 χιλιόμετρα ακτή, την οποία οι Αιγυπτιακές Αρχές την αρνήθηκαν αυτή την περιοχή σε μια Αμερικανική αποστολή και την δώσανε στο δικό μας το Ινστιτούτο μόνο και μόνο επειδή είναι ένας ελληνικός φορέας. Στις τρεις αποστολές που έγιναν πρόπερση και πέρσι, η τέταρτη που ετοιμάζομαι, έχουμε βρει πάρα πολύ σπουδαία ευρήματα που μαρτυρούν μία έντονη ναυτική ενάγεια δραστηριότητα. Αυτό που έχει σημασία, πέρα από την ελληνική παρουσία, που είναι για πρώτη φορά μία ελληνική αρχαιολογική ενάγεια αποστολή βγαίνει από τα όρια της Ελλάδος, είναι η παρουσία των συναδέλφων μου με 1000 διανυχτερεύσεις το χρόνο στην Αλεξάνδρεια. Η βάση μας είναι η ελληνική κοινότητα, οι ξενώνες που μας φιλοξενούν. Όταν κατεβαίνουμε με 22 Έλληνες από εδώ, γεμίζει η Αθλητική Ένωση τα αντρώμενα. Είναι συγκινητικό αυτό το πράγμα. Ο ναυτικός όμιλος από όπου ξεκινάνε τα σκάφη που νοικιάζουμε. Είναι τόσο λίγοι Έλληνες. Εμείς θα προχωρήσουμε. Ένα αυτά τα μικρά τα βηματάκια, το κάθε σωματείο μπορούσε αυτή την επαφή με τους Έλληνες που μείνανε εκεί. Εγώ συγκινήθηκα από το που είπαν οι κοπέλες. Πρώτα λέγανε η επαφή μας με την Αίγυπτο και μετά σε έρθουν εδώ. Το συνέδριο αυτό που προγραμματίζεται, πόσο σημαντικό θα ήταν να γίνει στην Αίγυπτο. Όταν βρέθηκα με την παρουσία του προγράμματος του Μεγάλου Αλεξάνδρου, δεν περίμενα να δω τόσους Έλληνες και πόσο συγκινήθηκαν οι Έλληνες οι οποίοι είναι εκεί και κρατάνε. Για να υπάρχει λόγος ύπαρξης των σωματείων που είναι στην Αθήνα, στην υπόλοιπη Ελλάδα, στη Λίγη που υπάρχουν στην Αυστραλία, πρέπει να συνεχίσει να υπάρχει ο ελληνισμός στην Αίγυπτο και να βρεθούν τρόποι ώστε να στηριχθεί. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δώσατε την ευκαιρία να μιλήσω. Δεν άκουσα. 24 Φεβρουαρίου
στο Ίδρυμα Ελληνικού, στο Ίδρυμα, Εθνικό Ίδρυμα Ερευνών Βασιλής Σοφίας, θα παρουσιάσουμε για πρώτη φορά τις επιστημονικές έρευνες που κάναμε στην Αλεξάνδρεια. Και θα υπάρξει μια ανακοίνωση και εδώ είσαστε